είστε σήμερα εδώ και όσοι βρίσκεστε με τη φυσική σας παρουσία και όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να αφιερώνετε τον ελεύθερο χρόνο σας για μια επιμόρφωση σε συνδυασμό με τα αυξημένα διδακτικά καθήκοντα και την πίεση των ημερών λόγω του τέλους της σχολικής χρονιάς σχεδόν. Οπότε οι ευχαριστίες μου είναι πραγματικά διπλές και τριπλές. Σήμερα, όπως έχετε διαπιστώσει και από το έγγραφο που έχει σταλεί στα σχολεία, θα μιλήσουμε για τη δημιουργική γραφή, το δυναμικό ρόλο της και αυτό που αναμένεται να διαδραματίσει με βάση τα νέα προγράμματα σπουδών και θα επιχειρήσουμε να δούμε και την αξιολογική της διάσταση. Ωραία. Ελπίζω να με ακούτε τώρα όσοι είστε διαδικτυακά. Ωραία. Άρα θα είμαι μονίμως καθισμένη, δεν θα σηκωθώ. Έχουμε μαζί μας τη Διευθύντρια Δευτεροβάθμιας, την κυρία Βόντσα Βασιλική, η οποία στέκεται αρρωγός σε όλες τις επιμορφωτικές δράσεις όλων των συμβούλων, όχι μόνο διοικητικά, αλλά και με την συστηματική της παρουσία σε όλες τις δράσεις και όλες τις εκδηλώσεις των σχολείων και την ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Και επίσης και τη Σοφία Καλμανίδου, το δικό σας άνθρωπο εδώ της πόλης σας, τη Διευθύντρια της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, με την οποία συνεργαστήκαμε στα πλαίσια ενός εικαστικού project που ξεκίνησε από το Σεπτέμβριο για να φτάσουμε σήμερα εδώ. Όλη αυτή την πορεία θα σας την αφηγηθεί με τον μοναδικό της τρόπο η Διευθύντρια. Καλησπέρα και από μένα. Να καλησπερίσω την κυρία Μέση που είναι εδώ κοντά μας από το ΙΕΜ Εορδέας. Και επίσης να ευχαριστήσω τη Σύμβουλο, η οποία έκανε τον κόπο να ετοιμάσει όλο αυτό το υλικό για την δημιουργική γραφή, και την κυρία Καλμανίδου, η οποία υπήρξε από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησαμε το εικαστικό project μία αρρωγός, μία βοήθεια εξαιρετική σε αυτό που ετοίμασαν τα παιδιά μας ουσιαστικά για τη φετινή σχολική χρονιά. Και θα σας εξηγήσω, φέτος γιορτάσαμε τα 100 χρόνια Δημοτικής Βιβλιοθήκης Κοζάνης, αυτό το κόσμημα που έχουμε στην περιοχή μας, που είναι μια εφάμιλη βιβλιοθήκη της Εθνικής Βιβλιοθήκης και είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά μας να την επισκέπτονται και να αποκομίσουν τα ωφέλη σχετικά με τη βιβλιοφιλία και την βιβλιοανάγνωση μέσα στον ίδιο το χώρο, που έχει ένα αρχιτεκτονικό κτίσμα ιδιαίτερης αξίας. Γιορτάζοντας λοιπόν 100 χρόνια, σκεφτήκαμε ότι εμείς ως εκπαίδευση θα κάνουμε ένα project που να προσεγγίσουμε τη βιβλιοθήκη με έναν εναλλακτικό τρόπο. Συνεργαστήκαμε με το Σύμβουλο Εικαστικών, τον κύριο Παλιάτσιο, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός συνάδελφος με εξαιρετικές δυνατότητες σε επίπεδο εικαστικών τεχνών και σχεδιάσαμε τη συμμετοχή των παιδιών στη γιορτή του βιβλίου, στη γιορτή της βιβλιοφιλίας, με εικαστικούς τρόπους. Ορίσαμε 3 άξονες για να εργαστούν τα παιδιά. Ο πρώτος άξονας ήταν τα παλιά βιβλία και τα χειρόγραφα. Με βάση τα βιβλία της βιβλιοθήκης και τα χειρόγραφα της βιβλιοθήκης, τις συλλογές και όλα αυτά τα εξαιρετικά πράγματα που περιέχονται στη βιβλιοθήκη, θεωρήσαμε ότι τα παιδιά μπορούσαν να τα επισκεφτούν, να τα δουν και εμπνεόμενα από αυτά να κάνουν εικαστικές δημιουργίες. Ο δεύτερος άξονας είχε να κάνει με την ανακύκλωση. Θέλαμε να δώσουμε το στίγμα της ευαισθησίας απέναντι στο περιβάλλον, απέναντι σε θέματα που αφορούν την προστασία των περιβαλλοντικών στοιχείων και την ανακύκλωση του βιβλίου. Και επομένως τα παλιά βιβλία μπορούσαν να αξιοποιηθούν στο εικαστικό project και να δημιουργηθούν εικαστικές δημιουργίες. Ο τρίτος άξονας ορίστηκε από την κυρία Παπακώστα, η οποία κυρία Παπακώστα επέλεξε 5 αναγνώσματα λογοτεχνικά, επειδή ξέρετε ότι η ειδικότητά της και οι σπουδές της, καθώς επίσης και η φήμη της, θα το επιτρέψετε να πω, ανά την Ελλάδα, σχετικά με τη λογοτεχνία, την ελληνική λογοτεχνία, είναι τόσο σπουδαία και ελπίζω ότι από αυτή την εξειδίκευσή της όλοι θα κερδίσουμε πολύ σημαντικά πράγματα που θα αποτελούν και αρρωγή στο έργο μας μέσα στις σχολικές μονάδες. Και η κυρία Παπακώστα λοιπόν επέλεξε 5 λογοτεχνικά έργα από
συγγραφείς της περιοχής μας, τον κύριο Πιτένη, τον Βασίλη τον Καραγιάννη, τον Παπακοσταντίνου, τον παλιό Υπουργό Εξωτερικών, έτσι, τον Μιχάλη τον Παπακοσταντίνου, ποιον άλλον, τον Τσιτσελίκη και τον Πάσχο τον Παντελή από τη Λευκοπηγή. Και με αφόρμηση αυτά τα κείμενα, τα παιδιά μπορούσαν να επιλέξουν και να περιγράψουν εικαστικά, να φτιάξουν δημιουργίες σχετικά με την έμπνευσή τους. Το ξεκινήσαμε δειλά και ελπίζοντας ότι θα προκύψει κάτι και ουσιαστικά μας εξέπληξε και εμάς η δυνατότητα των παιδιών να συνομιλούν με αυτά τα πράγματα, να προσεγγίζουν τη βιβλιοθήκη με μια νέα φιλικότερη θα έλεγα ματιά και 450 περίπου μαθητές από όλα τα σχολεία του νομού ετοίμασαν εξαιρετικά εικαστικά έργα. Τα έργα αυτά τα εκθέσαμε στη βιβλιοθήκη Κοζάνης για 100 μέρες και στη συνέχεια έγιναν κτήμα της βιβλιοθήκης, αλλά δεν σταματήσαμε εκεί. Σκεφτήκαμε ότι θα ήταν χρήσιμο να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο βιβλιοθηκών που συνεργάζονται, δηλαδή με επίκεντρο της βιβλιοθήκης τα παιδιά να συνεχίσουν τη δουλειά τους σε μια άλλη βιβλιοθήκη, προκειμένου στη βιβλιοθήκη της Ορδέας, της Πτολεμαΐδας. Βρήκαμε στο πρόσωπο της κυρίας Καλμανίδου, της Σοφίας, της φίλης μας πια, μια πρόθυμη συνεργάτηδα, με την οποία σχεδιάσαμε, η κυρία Παπακώστα και η κυρία Καλμανίδου σχεδίασαν μια επέκταση του project, το οποίο project ξεκίνησε από το λόγο, γιατί είμαστε φιλόλογοι, πήγε στις εικαστικές δημιουργίες και τώρα μεταφέρθηκε ένα τμήμα των έργων των παιδιών, γιατί η δική σας βιβλιοθήκη είναι λίγο πιο μικρή, έτσι, σε χωρικά, και μεταφέρθηκε ένα κομμάτι αυτού του εικαστικού project, εκτίθεται στη βιβλιοθήκη εδώ και από τα έργα αυτά των παιδιών περάσαμε πλέον στο λόγο, δηλαδή στη δημιουργική γραφή και στην έμπνευση των παιδιών από την εικαστική δημιουργία και πάλι πίσω στο κείμενο, στο λόγο. Το πρωί μία τάξη της κυρίας Αλοπούδη έκανε ένα τέτοιο εργαστήρι δημιουργικής γραφής και από ό,τι ακούω από την Σοφία και την Αγνή ήταν εξαιρετικά δημιουργικό. Παράλληλα, η κυρία Παπακώστα ανέλαβε να μας εισηγηθεί πράγματα σχετικά με την δημιουργική γραφή, τα οποία όμως να είναι τεκμηριωμένα βιβλιογραφικά, δηλαδή να έχουν επιστημονική εγκυρότητα και να μας δίνουν εμάς τα μεθοδολογικά εκείνα εργαλεία για να μπορούμε να δουλεύουμε την δημιουργική γραφή στις τάξεις μας. Και το λέω αυτό καθαρά από την προσωπική μου εμπειρία, γιατί πριν 2 χρόνια, όπως και εσείς, ήμουν στο σχολείο και προσπαθούσα να εμπλέξω τα παιδιά σε ασκήσεις δημιουργικής γραφής, στη διαδικασία να γράψουν και κάποιους κείμενα στα πλαίσια της λογοτεχνίας. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αυτό είναι μια διαδικασία στην οποία ανιχνεύουμε κι εμείς τους τρόπους και τις προϋποθέσεις και τους δρόμους, χωρίς να έχουμε στην επιστημονική μας φαρέτρα ούτε εκείνη τη μεθοδολογία που είναι απαραίτητη και μερικές φορές μην ξέροντας και ακριβώς τι θέλουμε να ζητάμε από τα παιδιά. Έτσι λοιπόν, θεωρώ ότι η επιμόρφωση σε αυτό το κομμάτι είναι απολύτως αναγκαία να ξεκαθαρίσουμε μέσα μας, εμείς οι ίδιοι πρώτα, τι είναι η δημιουργική γραφή. Είναι απλά ένα άλλο τέλος στην ιστορία. Είναι ένα ποίημα, σαν το ποίημα γυρίζοντας από το σχολείο του Ζακ Πρεβέρ που θα γράψουν τα παιδιά. Ή είναι κάτι που θα πρέπει να εντρυφήσουμε προσεκτικά και να δώσουμε μια άλλη πνοή και μια άλλη διάσταση στο μάθημα της λογοτεχνίας, που εμάς πάρα πολύ μας αρέσει, εμάς μας συγκινεί και θα θέλαμε και τα παιδιά μας να έχουν μια αντίστοιχη στάση απέναντι στο βιβλίο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την Αγνή, που ανέλαβε να κάνει σήμερα αυτή την επιμόρφωση, αφετηριακά για όλους μας, και να δούμε τι μπορούμε να παράξουμε μαζί με τα παιδιά μας, στεκόμενοι κριτικά απέναντι στη λογοτεχνία και φτιάχνοντας έργα τα οποία και αυτά θα μπορούν να προκαλέσουν αισθητική συγκίνηση, γιατί επί της ουσίας η λογοτεχνία κατά κύριο λόγο αισθητική
έρευνας. Και τέλος να πω ότι μας προλαβαίνουν και οι εξελίξεις, γιατί τα νέα προγράμματα σπουδών του Λυκείου, πιθανόν να παρακολουθήσατε την προηγούμενη επιμόρφωση που έκανε η Άγνη για τα νέα προγράμματα σπουδών στο Λύκειο, τα οποία επίσης έχουν το ίδιο πνεύμα και στο γυμνάσιο, εντάσσουν τη λειτουργική γραφή οργανικά μέσα στη μεθοδολογία της προσέγγισης της λογοτεχνίας και συνεπώς πρώτοι εμείς θα πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά τα δεδομένα και στη συνέχεια να τα διδάξουμε στο σχολείο. Να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου που είστε εδώ όλοι, που διαθέτετε τον ιδιωτικό σας χρόνο για την επιμορφωτική αυτή δράση και να σας ευχηθώ καλή συνέχεια, καλό τέλος της σχολικής χρονιάς και καλό Πάσχα ίσως. Είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι, νομίζω με αυτή την εισαγωγική τοποθέτηση της Διευθύντριας έγινε κατανοητή η διάσταση της σημερινής εκδήλωσης, το πώς φτάσαμε ως εδώ. Αλλά πριν ξεκινήσω εγώ το αυστηρά θεωρητικό, κάπως ακαδημαϊκό πλαίσιο, θα δώσω το λόγο στη Σοφία, η οποία έχει εξοικείωση με τη δημιουργική γραφή, έχει παρακολουθήσει το μεταπτυχιακό πρόγραμμα Δημιουργική Γραφή του Πανεπιστημίου της Φλόρινας και από ό,τι παρακολουθήσαμε σήμερα έκανε μια εξαιρετική δουλειά με τα παιδιά και θα ήθελα να μας μεταφέρει την εμπειρία της αυτή, επειδή έχει υπάρξει συντονίστρια πολλών τέτοιων προγραμμάτων και έχει δουλέψει με παιδιά. Να ακούσουμε λοιπόν τη Σοφία και μετά να περάσουμε στο κατεξοχήν θεωρητικό μας κομμάτι. Καλησπέρα και από εμένα. Να ευχαριστήσω την κυρία Βόντζα, να ευχαριστήσω την κυρία Παπακώστα, την Βίκη και την Αγνή για την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν, για την άψογη συνεργασία που είχαμε σε αυτή την πραγματικά πολύ δημιουργική διαδικασία που ακολουθήσαμε σε αυτό το project. Την έκθεση τη φιλοξενούμε εδώ και 40 ημέρες εμείς εδώ στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Την έχουν παρακολουθήσει πάρα πολλά σχολεία. Τις αφηγήσεις τις έκανα κυρίως εγώ, μαζί με τα παιδιά όμως, ενεργοποιώντας τη διάθεση των παιδιών και την ενέργειά τους στην αποκωδικοποίηση των εικαστικών έργων. Με βασική αρχή ότι η τέχνη δείχνει, δεν μιλάει, εμείς τις βάζουμε, τις δίνουμε φωνή. Οπότε ουσιαστικά γινόταν δημιουργική γραφή μέσω του προφορικού λόγου και μέσα από τις αφηγήσεις, αναγνώσεις που έκαναν τα παιδιά των εικαστικών έργων που εκτίθεται στην Δημοτική Βιβλιοθήκη και η έκθεση αυτή λήγει τις επόμενες μέρες, την Παρασκευή για την ακρίβεια στις 26 Απριλίου. Πέρασαν πάρα πολλά παιδιά και οι αναγνώσεις που έκαναν είχαν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μία έκθεση χάρτινη όπως τη χαρακτηρίσαμε, γιατί το βασικό υλικό κατασκευής όλων των εικαστικών έργων είναι το χαρτί. Μία έκθεση παραγόμενη από τα ίδια τα παιδιά, δηλαδή από τους μαθητές των γυμνασίων, που την παρακολούθησαν πάλι παιδιά, όχι μόνο της δευτεροβάθμιας, αλλά της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, και δώσαν τις δικές τους ματιές, τις δικές τους αναγνώσεις σε όλα αυτά τα εικαστικά έργα που έχουν καταγραφεί, δηλαδή έχουν καταγράψει τις αναγνώσεις γιατί έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, για να δώσει τη συνέχεια με ποιο τρόπο πιθανά να μπορέσουμε να δουλέψουμε παραπέρα τις αφηγήσεις που έκαναν τα παιδιά τις προφορικές σε ό,τι αφορά τα εικαστικά έργα που είδαν στη συγκεκριμένη έκθεση. Σήμερα κάναμε ένα βήμα παραπάνω και χωρίς να μπούμε στη διαδικασία αυτών των συλλογικών αφηγήσεων, γιατί γινόταν σε συλλογικό επίπεδο, προσκαλέσαμε την πρώτη τάξη του πρώτου γυμνασίου Πτολεμαΐδας. Δεν προσκαλέσαμε, για να είμαι ακριβής, το κάλεσμα αφορούσε όλα τα σχολεία, αλλά το πρώτο γυμνάσιο ήταν αυτό το οποίο δήλωσε πρώτη συμμετοχή. Οπότε είχαμε την κυρία Λολοπούδη με τα παιδιά της πρώτης τάξης γυμνασίου στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Παρατήρησαν όλα τα έργα τέχνης που υπήρχαν στην έκθεση και ξεκινήσαμε να κάνουμε ένα εργαστήριο δημιουργικής γραφής και στην ουσία να κάνουμε μια κυκλική πορεία. Κάναμε δηλαδή την αντιστροφή από το λόγο, είπαμε ότι ξεκίνησε αυτό το project, πήγε στην εικόνα
Και εμείς από την εικόνα πήγαμε στο λόγο. Τα παιδιά πήγαν στη διαδικασία να γράψουν κείμενα, επιλέγοντας ένα έργο με το οποίο θα μπορούσαν να συνομιλήσουν. Η αρχική έμπνευση και αφόρμηση που δόθηκε στα παιδιά αφορούσε κείμενα που διαβάστηκαν, τους διάβασα δηλαδή το πρωί. Ξεκινήσαμε με 3 κείμενα, με το εμβληματικό κείμενο του Καβάφη που αναφέρεται στην τέχνη, με το ποίημα του Τίτου Πατρίκιου, το σπιθερισμό των αγαλμάτων, και το τρίτο ποίημα ήταν της Χλόιτης Κουτσουμπέση. Μισό λεπτό. Όχι, ναι, η τέχνη. Η τέχνη. 3 ποίηματα λοιπόν που μιλούσαν για την τέχνη ήταν η αρχική μας αφετηρία και μετά κάναμε μια σύνδεση που αφορούσε τις βιβλιοθήκες. Ξεκινήσαμε από την βιβλιοθήκη της Κοζάνης και είπαμε την ιστορία της διάσωσης των σπάνιων βιβλίων και σπάνιων χειρογράφων από τον Νικόλο Δελιαλή και αυτό το συνδέσαμε με την ιστορία της διάσωσης των αγαλμάτων του Αρχαιολογικού Μουσείου της Αθήνας, 2 ιστορικά γεγονότα που συνέβησαν την ίδια ακριβώς ιστορική περίοδο, το 1941, και τι το ιδιαίτερο είχε αυτή η σύνδεση. Μας συνδέει καταρχήν με τους χώρους, μας συνδέει με το άψεκο, αλλά τόσο σημαντικό υλικό πολιτισμού και με τη γενναιότητα της πράξης των ανθρώπων, των ηρώων μέσα σε εισαγωγικά, που διέσωσαν την πολιτιστική μας κληρονομιά κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Διαβάσαμε ένα πρώτο αρχικό κεφάλαιο από το βιβλίο «Όταν έφυγαν τα αγάλματα» της Αγγλικής Δαγλάση και το κάναμε αυτό γιατί η βασική ηρωίδα του βιβλίου ήταν αυτή η οποία συνομιλούσε με τα αγάλματα και μέσα από τις συνομιλίες της μάθαμε, μέσα σε εισαγωγικά μάθαμε, γνωρίσαμε τον πλούτο που είχε το Αρχαιολογικό Μουσείο και βέβαια μπήκαμε μέσα στην ιστορία αυτή καθεαυτή, μέσα από τη μυθοπλασία της Αγγλικής Δαγλάση. Το «Όταν έφυγαν τα αγάλματα» λοιπόν ήταν το βασικό μας όχημα και σε ό,τι αφορά τη δημιουργική γραφή, αυτό που θα ήθελα να πω και να το δώσω ως εικόνα σε εσάς είναι ότι η δημιουργική γραφή είναι ένα πολυμορφικό όχημα που μπορεί να μας πάει παντού, με έναν άλλο τρόπο. Υπάρχει μεθοδολογία, φυσικά είναι επιστημονικά τεκμηριωμένες όλες οι κινήσεις που κάνει κανείς μέσω της δημιουργικής γραφής και σαφώς απαιτείται σπουδή πάνω στο αντικείμενο για να μπορέσει να αποδώσει ένα αντίστοιχο εργαστήριο ή ένα αντίστοιχο μάθημα, μια διδασκαλία μέσα στην τάξη. Χρειάζονται δηλαδή εφόδια που νομίζω ότι θα πρέπει να τα αποκτήσετε, να τα κατακτήσετε για να μπορέσετε να προχωρήσετε με τη δημιουργική γραφή και πραγματικά μπορεί κανείς να πάει πολύ μακριά και ο ίδιος, αλλά και οι ωφελούμενοι ή οι συμμετέχοντες σε αυτό. Αυτή λοιπόν ήταν η προετοιμασία του εργαστηρίου, το οποίο το βιώσαμε εμείς ως ομάδα το πρωί. Μέσα σε ένα 2ωρο, γιατί 2 ώρες διήρκησε το εργαστήρι μας, είχαμε παραγωγή κειμένου, δηλαδή τα παιδιά μπήκαν στη διαδικασία και νομίζω ότι ήταν και πολύ ενεργητικά, εγώ έτσι το εισέπραξα. Διαμορφώσαμε το κλίμα που χρειαζόταν να διαμορφώσουμε για να μπορέσουν να νιώσουν τα παιδιά ασφάλεια, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό, το να νιώσει κανείς ασφάλεια για να μπορέσει να λειτουργήσει στο πλαίσιο της δημιουργικής γραφής, να νιώσει ότι είναι απαλλαγμένο από την οποιαδήποτε αξιολόγηση, αυτό δεν ξέρω αν θα το καταφέρει η εκπαίδευση. Σε άτυπα περιβάλλοντα είναι τα πράγματα πολύ διαφορετικά και λειτουργούν πολύ καλύτερα.
Και είχαμε παραγωγές κειμένων εξαιρετικές. Η κυρία Ειρήνη θα σας πει, ίσως κάποιες θα της δώσουμε το λόγο για να μας μεταφέρει και η ίδια την εμπειρία της. Θα σας διαβάσω ένα απλό κείμενο. Οι οδηγίες που δόθηκαν στα παιδιά, γιατί πρέπει να δίνονται οδηγίες, πρέπει να δίνονται οδηγίες γραφής, γιατί πρέπει να οριοθετείται όλη αυτή η δημιουργικότητα, δημιουργική γραφή. Όλη αυτή η δημιουργικότητα πρέπει με κάποιο τρόπο να οριοθετείται. Οπότε πρέπει να βάλεις κάποια όρια στα παιδιά, αλλά τα όρια που θα βάλεις στα παιδιά πρέπει να είναι ελαστικά για να μπορέσουν να διοχετεύσουν τις σκέψεις τους, τις ιδέες τους και τα συναισθήματά τους μέσα σε αυτά τα όρια που θα τους τοποθετήσεις. Μας γράψαν εκπληκτικά πράγματα. Τώρα αυτό που έχω μπροστά μου, δεν θα πω βέβαια το όνομα του παιδιού που το έγραψε, είναι η κουκουβάγια των βιβλίων. Το παιδί είδε το γλυπτό, το χάρτινο γλυπτό, το οποίο ακριβώς είναι ένα γλυπτό από ανακυκλωμένο χαρτί και αναπαριστά τον Κωνσταντίνο Καβάφη, όπου στον ώμο του στηρίζει μία κουκουβάγια. Με αφορμή λοιπόν αυτό το έργο, το παιδί έγραψε ένα αφηγηματικό κείμενο, γιατί η δυνατότητα που είχαν ήταν να γράψουν μία αφήγηση όπου θα μιλούσε σε πρώτο πρόσωπο το έργο, δηλαδή θα δίναν φωνή στο εικαστικό έργο. Είχαν τη δυνατότητα να γράψουν με ελεύθερο στίχο ένα ποίημα όπου θα μπορούσαν να μιλήσουν οι ίδιοι ή το γλυπτό ή η συνομιλία των παιδιών με το γλυπτό, και είχαν και τη δυνατότητα του διαλόγου, δηλαδή να ρωτούν και να απαντά το εικαστικό έργο. Τα περισσότερα παιδιά επέλεξαν την αφηγηματική φόρμα, γιατί ίσως ένιωσαν πιο ελεύθερα μέσα σε αυτή. Και αφού σας διαβάσω το κείμενο, θα σας πω και τι διαπιστώσαμε μέσα από τα γραπτά των παιδιών. Και το διαπιστώσαμε και οι τρεις από. Κοινή διαπίστωση, λοιπόν. Διαβάζω τα κουκουβάγια των βιβλίων. Κάθε βράδυ χτύπαγε απαλά το παράθυρό μου μια γέρικη κουκουβάγια και μου έλεγε τις ιστορίες της. Είχε ταξιδέψει παντού, σχεδόν σε όλο τον κόσμο. Μου έλεγε παραμύθια από άλλες χώρες ή ιστορίες από τη ζωή της. Μερικές φορές μου τραγουδούσε απαλά και ενανορισμένη από τον ήρεμο ήχο, ταξίδευα σε κόσμους μακρινούς, μέσα στα όνειρά μου. Κόσμους φτιαγμένους από βιβλία, χαρτί ή πυλό. Την έβλεπα μόνο το βράδυ. Πολλές φορές μου έφερνε και βιβλία. Βιβλία αγάπης, περιπέτειας ή διδακτικά. Την έβλεπα μόνο όταν ήμουν μικρή, όταν είχα απεριόριστη φαντασία. Τώρα μεγάλωσα. Με τη δουλειά δεν έχω χρόνο για παραμύθια. Η φαντασία μου σβήστηκε σε κομμάτια σαν χαρτί. Σκίστηκε μάλλον, ήθελε να γράψει το παιδί, και μιλήσαμε το πρωί για το δημιουργικό σβήσιμο. Γιατί όση αξία έχει η δημιουργική γραφή, άλλη τόση αξία έχει το δημιουργικό σβήσιμο. Δεν προλάβαμε όμως να το κάνουμε, γιατί ο χρόνος μας ήταν περιορισμένος. Μια μέρα ήρθε το παιδί μου και μου είπε χαμογελώντας: «Μαμά, μια κουκουβάγια έρχεται και μου λέει παραμύθια που ταξιδεύουν». Πολύ ωραίο κείμενο, πολύ ωραία αφήγηση, παραμυθιακή. Οι υπόλοιπες αφηγήσεις δεν ήταν τόσο παραμυθιακές σαν αυτή. Αλλά ήταν αφηγήσεις όπου μέσα τους έβρισκε κανείς τη μοναξιά, τη θλίψη, την απομόνωση και το πόλικ. Το είδαμε σε πολλά κείμενα, σε 3-4 κείμενα. Και υπονοούμενη αυτή η κατάσταση και σε άλλα κείμενα. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να μας ανησυχήσει και είναι κάτι που πρέπει να μας ενεργοποιήσει. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τη Σοφία. Πράγματι, η
συνάντηση με τους μαθητές το πρωί ήταν μια μοναδική εμπειρία, γιατί και εγώ προσέχομαι σε αυτή τη διαδικασία της δημιουργικής γραφής, χωρίς να έχω παρακολουθήσει μια συστηματική επιμόρφωση ή ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Όταν για πρώτη φορά είχε έρθει στην Κοζάνη ο Μίμης ο Σουλιώτης, που ήταν ουσιαστικά ο εισηγητής της δημιουργικής γραφής στην Ελλάδα, δημιουργώντας την πρώτη αυτή σχολή δημιουργικής γραφής στη Φλόρινα, το μεταπτυχιακό πρόγραμμα, όταν κάναμε κάποιες ασκήσεις για την μετατροπή των λέξεων, για το πώς μπορούμε να αποδώσουμε καλύτερα κάτι, σχεδόν θεώρησα άχρηστο χρόνο την παρουσία μου εκεί, γιατί σκεφτόμουν ότι συγγραφέας κάποιος γεννιέται, δεν γίνεται τόσο εύκολα με αυτές τις απλές ασκήσεις στο λόγο. Ωστόσο, όταν αργότερα αποφάσισα να ασχοληθώ λίγο πιο συστηματικά με ατομικά διαβάσματα δικά μου και για τις ανάγκες κάποιων εισηγήσεων σε συνέδρια και πάντα σε συνδυασμό με το μάθημα και την ενδεχόμενη διδακτική του εφαρμογή στο σχολείο, εκεί διαπίστωσα ότι είναι καλά να ασκείς την κριτική σε ένα λογοτεχνικό κείμενο, γιατί είσαι εσύ στο απειρόβλητο και απλά κριτικάρεις τον δημιουργό. Αλλά στην περίπτωση που πας να γίνεις εσύ ο ίδιος ο δημιουργός, τι γίνεται? Ποτέ μου δεν μπόρεσα να γίνω δημιουργός, δεν νομίζω ποτέ να μπορέσω, προτιμώ την ασφάλεια της κριτικής. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή όπως είπε και η Διευθύντρια, η δημιουργική γραφή είναι κάτι που ήρθε για να μείνει και να επεκταθεί, πρέπει σιγά σιγά να νιώσουμε μια ασφάλεια απέναντι στη δημιουργική γραφή. Θα δείτε λοιπόν εδώ με συντομία τη δομή της εισήγησης και ίσως διαπιστώσετε ότι και την προηγούμενη φορά υπάρχει μια αιμονή στα προγράμματα σπουδών στις δικές μου εισηγήσεις. Αυτό γίνεται γιατί έχει διαπιστωθεί και το έχει επισημάνει και το ΙΕΠ, ότι οι εκπαιδευτικοί δεν διαβάζουν τα προγράμματα σπουδών, ούτε και τις οδηγίες διδασκαλίας των μαθημάτων που έρχονται κάθε Σεπτέμβριο. Συνηθίζουν όλοι να ακολουθούν το δικό τους τρόπο διδασκαλίας, να ακολουθούν τα βήματα με τα οποία έχουν οργανώσει εδώ και χρόνια το μάθημα και έτσι χάνουν πολλά από την ουσία. Για να μπορέσουμε λοιπόν να δούμε πώς μπήκε η δημιουργική γραφή στα προγράμματα σπουδών και πώς συνδυάστηκε με μια αλλαγή στη φιλοσοφία της διδασκαλίας του μαθήματος, θα κάνουμε μια σύντομη ανασκόπηση. Ας παρακάμψω αυτό, να πάω λίγο παρακάτω. Θα σας πάω στην περίοδο περίπου μέχρι τη μεταπολίτευση. Εκεί είχαμε μια καθαρά φορμαλιστική εκδοχή της διδασκαλίας της λογοτεχνίας. Ενδιέφεραν απλά οι τεχνικές, τα σχήματα λόγου, τα λογοτεχνικά είδη. Δεν γινόταν ιδιαίτερα λόγος για το βιωματικό στοιχείο, την αισθητική απόλαυση, τον ερμηνευτικό διάλογο, στοιχεία τα οποία προσθέθηκαν πολύ μεταγενέστερα. Από το 1985 δίνεται έμφαση στην ιστορική προοπτική της λογοτεχνίας, με την έννοια ότι παρακολουθούμε εθνοκεντρικά πια το πώς και η λογοτεχνία υπηρετεί την έννοια του έθνους και ποια είναι η περιπέτεια της λογοτεχνίας μέσα στον χρόνο, σε διάφορες φάσεις, όπως έχει καθοριστεί η διαδρομή της λογοτεχνίας από τους ιστορικούς της λογοτεχνίας. Στη συνέχεια, το 1998, φτάνουμε σε μία αρκετά κρίσιμη καμπή, γιατί βλέπουμε ότι για πρώτη φορά γίνεται λόγος για το ρόλο της λογοτεχνίας ως προς την καλλιέργεια της ευαισθησίας και της φαντασίας των μαθητών και για πρώτη φορά η λογοτεχνία γίνεται πεδίο γόνιμης διασταύρωσης πολλών και διαφορετικών θεωριών που πριμοδοτούν κυρίως την επικοινωνιακή της διάσταση, ότι μέσω της λογοτεχνίας μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Είναι κώδικας επικοινωνίας. Επίσης, αυτή τη συγκεκριμένη χρονιά για το Λύκειο υπάρχει μια σημαντική αλλαγή στη θεωρητική κατεύθυνση με την εισαγωγή του μαθήματος της νεοελληνικής λογοτεχνίας, οπότε και επιχειρήθηκε η διδασκαλία ολόκληρου του λογοτεχνικού κειμένου. Βέβαια, εντάξει, μην φανταστείτε ότι ήταν και τεράστια τα κείμενα. Υπήρχε το αμάρτημα της μητρός μου, για παράδειγμα, που ήταν ένα εκτενές διήγημα. Υπήρχαν κάποιες θεματικές ενότητες στα ποίηματα για την ποίηση, που αποτελούνταν από αρκετά ποίηματα, τα λεγόμενα ποίηματα ποιητικής ή αυτοαναφορικά ποίηματα. Το μάθημα ξεκίνησε με πολλές φιλοδοξίες. Το βιβλίο ήταν πολύ πρωτοποριακό για την εποχή του, είχε πολύ πλούσιο υλικό, ακαδημαϊκό λόγο, κριτικές μεγάλων πανεπιστημιακών δασκάλων,
αλλά ακολούθησε τη μοίρα των μαθημάτων λογοτεχνίας όταν το μάθημα εξετάζεται σε πανελλαδικό επίπεδο. Έπρεπε όλοι να ακολουθήσουμε συνταγές, να βοηθήσουμε τα παιδιά να προσαρμοστούν σε αυτό το χαοτικό σύμπαν των σημειώσεων, να βρουν μία γραμμή, να προσανατολιστούν, γιατί ήταν και το μάθημα με τις περισσότερες αναβαθμολογήσεις και όσοι έχουμε συνεργαστεί στο βαθμολογικό, στο κομμάτι αυτό, το γνωρίζουμε πολύ καλά, έχει ξεπεράσει και την αναβαθμολόγηση της γλώσσας. Σιγά σιγά λοιπόν άρχισε να γίνεται λόγος για αντιπροσωπευτικά και αξιόλογα λογοτεχνικά κείμενα στα προγράμματα σπουδών. Και εδώ να πούμε ότι υπάρχει πάντα μία βιασύνη και από αυτούς που στείλουν τα προγράμματα, αλλά και από εμάς που διδάσκουμε τη λογοτεχνία, να την προπαγανδίσουμε με πολύ έντονο πάθος. Α, είναι ο Βυζινός αυτός, είναι το αμάρτημα της μητρός μου. Δεν αφήνουμε στα παιδιά το περιθώριο να διαπιστώσουν τα ίδια από μόνα τους, ότι πραγματικά τα κείμενα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και πάρα πολύ αξιόλογα. Η λογοτεχνία πια αντιμετωπίζεται σφαιρικά. Υπάρχει ένα συνδυασμό στοιχείων, τα λέγαμε και την προηγούμενη φορά όταν μιλήσαμε για τα προγράμματα σπουδών και δεν θέλω να επαναλαμβάνομαι. Είναι αυτό που προέχει είναι η βιωματική της διάσταση. Πια προσπαθούμε να βάλουμε τον μαθητή να δει την αντανάκλαση των δικών του βιωμάτων μέσα στα διδασκόμενα κείμενα και φυσικά έρχεται όλο αυτό να συνδυαστεί με την ιστορική διάσταση, την κοινωνική διάσταση, την πολιτιστική διάσταση, τη φιλοσοφική διάσταση, όπως προκρίνεται και από τα νέα προγράμματα από τη συνεξέταση των θεματικών ενωτήτων των κειμένων. Εισβάλλει δυναμικά η θεωρία της λογοτεχνίας, μιλάμε πια για ερμηνεία και κριτική των κειμένων σε ένα άλλο επίπεδο. Ο μαθητής επιδιώκεται να γίνει ο επαρκής αναγνώστης, αυτός που μπορεί να συνδυάσει και μια θεωρητική σκευή, αλλά και να νιώσει την αισθητική απόλαυση. Και έχουμε όρους όπως ενδοκειμενική, εξοκειμενική πρόσληψη, ιστορική, ιδεολογική οργάνωση. Όλα λοιπόν πια συνδυάζονται στην προσέγγιση του λογοτεχνικού κειμένου. Το 2019 έχουμε μία σημαντική αλλαγή στο πρόγραμμα του Λυκείου. Στο γυμνάσιο τα πράγματα από το 2011 ακολουθούν μια σταθερή πορεία. Θα μιλήσουμε και για το κομμάτι του γυμνασίου. Το 2019 λοιπόν έχουμε τη συνεξέταση σε επίπεδο πανελλαδικών εξετάσεων γλώσσας και λογοτεχνίας. Καταργείται το μάθημα της συνολικής λογοτεχνίας πολύ πιο πριν από τη θεωρητική κατεύθυνση και στο μάθημα γενικής παιδείας, δηλαδή σε όλους τους υποψηφίους των πανελλαδικών εξετάσεων, ισχύει αυτό, ότι εξετάζονται και στα δύο μαθήματα σε μια ενιαία εξέταση. Η διδασκαλία της λογοτεχνίας, σύμφωνα με το τότε πρόγραμμα σπουδών, το οποίο είναι σε ισχύ μέχρι και τώρα που μιλάμε. Τώρα στις 30 Μαΐου που θα ξεκινήσουν οι πανελλαδικές, τα παιδιά μας θα εξεταστούν ακριβώς σε αυτό το κομμάτι. Αποκτά πιο έντονη κοινωνιοκεντρική και επικοινωνιακή διάσταση, δίνεται λιγότερο έμφαση στα γλωσσικά σχήματα και περισσότερο στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να κληθεί ο μαθητής στη λογοτεχνία, αξιοποιώντας κοινωνικά και επικοινωνιακά κριτήρια. Μιλάμε για πολλών ειδών γραμματισμούς. Εδώ κυρίαρχος είναι και ο γλωσσικός γραμματισμός, που όμως συνδυάζεται με την κοινωνική πραγματικότητα και οδηγεί στον αναστοχασμό. Αυτό συμβαίνει στην περίπτωση του ερμηνευτικού σχολείου. Θα μιλήσω σε λίγο γι' αυτό. Προκρίνεται λοιπόν η ερμηνευτική ανάγνωση. Συνδυάζω όλα αυτά, ιστορικά στοιχεία, κοινωνικά στοιχεία, πολιτισμικά στοιχεία. Η ηθική της ανάγνωσης, ο μαθητής βρίσκεται μπροστά σε κείμενα που βάζουν διλήμματα, ηθικά ζητήματα. Υπάρχει και ολόκληρη ενότητα στο νέο πρόγραμμα σπουδών για την αντιμετώπιση των διλημάτων και τη θέση που παίρνουν οι ήρωες. Μιλάμε για μια επικαιροποιημένη ανάγνωση, να μπορέσουμε δηλαδή να φέρουμε το λογοτεχνικό κείμενο στο σήμερα, στην εποχή μας, και να τον εντάξουν οι μαθητές στο δικό τους γνωστικό ορίζοντα. Ο ερμηνευτικός διάλογος, αυτό που λέμε κοινώς ερμηνευτικό σχόλιο, συνδυάζει αυτό το διτό στόχο. Από τη μια προσπαθώ να εισπράξω από το κείμενο τα αντικειμενικά του στοιχεία, αυτά που υπάρχουν και τα βλέπουμε όλοι. Είναι λεγόμενοι κειμενικοί δείκτες, τα σχήματα λόγου, ο σχολιασμός του τίτλου, όλα αυτά τα οποία υπάρχουν μες στο κείμενο και μπορεί να τα εντοπίσει
ο κάθε μαθητής. Αυτό είναι το εντός εισαγωγικών αντικειμενικό κομμάτι της συγγραφής του ερμηνευτικού σχολείου και από την άλλη καλείται ο μαθητής να λειτουργήσει ως κριτικός, να το συνδυάσει όλο αυτό με το βασικό νόημα του κειμένου και να τοποθετηθεί ο ίδιος κριτικά απέναντι σε αυτό το συνδυασμό. Επιλέγω λοιπόν από όλες τις ιδέες του κειμένου τη βασική ιδέα, τι τεκμηριώνω με τα αντικειμενικά στοιχεία που προκύπτουν από το κείμενο και στο τέλος τοποθετούμε και πάλι υποκειμενικά, προσωπικά, κριτικά απέναντι σε όλο αυτό. Καταλαβαίνετε πόση συνοχή πρέπει να παρουσιάζει όλο αυτό για να έχει να παρουσιάζει μια αρμονική σύνδεση των τριών επιμέρους κομματιών. Γι' αυτό και στο βαθμολογικό βλέπουμε κομμάτια ασυνάρτητα. Βλέπουμε δηλαδή την προσπάθεια του μαθητή να ακολουθήσει τη συνταγή για να ανταποκριθεί. Αυτή, είπαμε όμως, είναι η μοίρα του μαθήματος όταν εξετάζεται και βαθμολογείται σε τέτοιο κρίσιμο επίπεδο. Αν το κάναμε όπως έγινε σήμερα το πρωί, βλέπουμε όλα αυτά τα απελευθερωτικά πραγματικά κείμενα. Τώρα, το νέο πρόγραμμα σπουδών το αναλύσαμε την προηγούμενη φορά, δεν θα πω περισσότερα, θα πω απλά ότι για το νέο πρόγραμμα σπουδών η δημιουργική γραφή είναι αναγκαία συνθήκη. Δεν νοείται σε καμία τάξη είτε του γυμνασίου είτε του λυκείου να μην υπάρχουν στα σενάρια που προτείνονται από το ΙΕΠ πολλές, όχι απλά μία, πολλές δραστηριότητες δημιουργικής γραφής, οι οποίες κιόλας ξεφεύγουν από αυτά που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, θα δούμε κάποια παραδείγματα παρακάτω, και πραγματικά δίνουν την ελευθερία στο μαθητή να κινηθεί, συνδυάζοντας όχι μόνο το λογοτεχνικό κείμενο, αλλά και οπτικά ερεθίσματα και μουσικά ερεθίσματα, οι λεγόμενες διακαλλιτεχνικές δραστηριότητες. Τώρα, τι συμβαίνει μέχρι τώρα με τη δημιουργική γραφή? Θα πάμε συνεχώς μια εδώ, μια εκεί. Δηλαδή, μια σε αυτά που ισχύουν τώρα, μια σε αυτά που θα ισχύουν για τα νέα προγράμματα σπουδών. Στο γυμνάσιο, λοιπόν, ήδη από το 2011, η δημιουργική γραφή είναι μια διακριτή άσκηση και μάλιστα και στις τελικές προαγωγικές και απολυτήριες εξετάσεις πρέπει οι μαθητές να εξετάζονται σε μια άσκηση δημιουργικής γραφής. Το 2017 το ΙΕΠ στις οδηγίες που έδωσε για τη διδασκαλία του μαθήματος προτείνει πολύ συγκεκριμένες δραστηριότητες. Πολύ φοβάμαι ότι περισσότεροι από εμάς μέναμε στο δώσε ένα άλλο τέλος στην ιστορία. Υπάρχει όμως μια ποικιλία οπτικών μέσα από τις οποίες μπορούμε να δούμε το κείμενο. Η αναδιοίκηση τμήματος ιστορίας από άλλον αφηγητή. Απομονώνουμε ένα κομμάτι της ιστορίας και δίνουμε το λόγο σε άλλο αφηγητή. Δημιουργούμε μια νέα σκηνή στο κείμενο που δεν υπάρχει. Και βρίσκουμε την κατάλληλη θέση που κατά τη γνώμη μας μπορεί αυτή να ενταχθεί. Αλλάζουμε το τέλος της ιστορίας, αλλάζουμε το κειμενικό είδος. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε ένα κείμενο σε ουδέτερο, παίζουμε με το ύφος δηλαδή, με το κωμικό ύφος, μάλλον δίνουμε κωμικό ύφος, μετατρέπουμε το πεζογραφικό κείμενο σε ποίημα ή το αντίστροφο. Φυσικά σε όλα αυτά, πολύ κομβικό ρόλο παίζει η φιλαναγνωσία. Τονίζεται συνεχώς ότι δεν μπορεί να υπάρξει δημιουργική γραφή χωρίς ανάγνωση. Έτσι δεν είναι, Σοφία? Αυτό που είπαμε και το πρωί. Δηλαδή, μου έκανε εντύπωση, επειδή εγώ δεν είχα παρακολουθήσει άλλο εργαστήριο δημιουργικής γραφής, μου έκανε εντύπωση που πριν ξεκινήσει και πει στα παιδιά, λοιπόν, αυτά είναι τα εικαστικά έργα, εμπνευστείτε από αυτά, ξεκίνησε από λογοτεχνικά κείμενα και ποιητικά και πεζογραφικά. Δεν μπορεί να υπάρξει δημιουργική γραφή σε αναγνωστικό κενό. Άρα λοιπόν πρέπει να συνδυάσουμε τη φιλαναγνωσία, η οποία πάλι στο πρόγραμμα σπουδών παίρνει το νέο, παίρνει τη δική της ξεχωριστή θέση. Και έτσι λοιπόν μπορώ να συναντήσω τον ήρωα του κειμένου και να του κάνω ερωτήσεις. Ήταν μια δράση που πρότεινε η Σοφία για να συνομιλήσουν τα παιδιά με το έργο τέχνης που είχαν απέναντί τους. Αφηγούμε χρησιμοποιώντας κείμενο και εικόνα. Τώρα, στο Λύκειο, η δημιουργική γραφή νομίζω δεν πήγε ποτέ. Στο 2011 άλλαξε το πρόγραμμα σπουδών αποσπασματικά μόνο για την πρώτη Λυκείου. Περιμέναμε τη συνέχεια της αλλαγής στη Β και στη Γ, αλλά αυτή δεν ήρθε ποτέ. Έτσι λοιπόν μείναμε να μιλάμε για τα φύλλα στη λογοτεχνία
και για την παραδοσιακή και την νεότερη ποίηση από το 2011 μέχρι σήμερα στην πρώτη Λυκείου. Με βάση αυτές τις δύο λοιπόν θεματικές ενότητες, πορευόμαστε μέχρι και σήμερα. Έχουμε βέβαια και την Τράπεζα Θεμάτων, οπότε έχουμε δώσει και μια αλλαγή στο σκηνικό της διδασκαλίας μας. Λοιπόν, η εισαγωγή και μόνο αυτών των θεματικών ενωτήτων έδωσε το έναυσμα για τη δημιουργική γραφή. Και το πρόγραμμα έλεγε είτε να γίνονται project, τα οποία ήταν πολύ φιλόδοξα, και νομίζω ουδής ασχολήθηκε με αυτά, ή να γίνονται κάποιες δραστηριότητες δημιουργικής γραφής ποιου τύπου. Δείτε λιγάκι εδώ προχωράμε ένα βήμα περαιτέρω. Να τροποποιούν λοιπόν οι μαθητές το αρχικό κείμενο, αλλάζοντας τις αφηγηματικές τεχνικές, την εστίαση, την οπτική γωνία, το χρόνο, να συμπληρώνουν τα κενά προσδιοριστείας του κειμένου, αυτό που λέμε τις σιωπές του κειμένου, αυτά τα άρρητα που το κείμενο δεν τα ξεκαθαρίζει, αλλά τα αφήνει σε εμάς να τα νοηματοδοτήσουμε, να προσθέτουμε ένα καινούριο ήρωα στην ιστορία που μπορεί να παίξει το δικό του ρόλο, ανατρεπτικό ή οτιδήποτε, να συνεχίσουν την ιστορία, να την προεκτείνουν σε ένα άλλο επίπεδο και πάλι να αλλάζουν το είδος του κειμένου. Και τώρα, με βάση αυτά που είδαμε και για το γυμνάσιο και για το λύκειο, και πάλι εδώ να συνθέτουμε, να κάνουμε το κείμενο ποιητικό, αφηγηματικό και το αντίστροφο, δείτε λιγάκι να κάνουμε μια ιστορία που θα χτίσουν ένα χαρακτήρα που δρά σε ανθρώπινες καταστάσεις παρόμοιες με αυτές του αρχικού κειμένου, αλλά με εναλλακτικό τρόπο δράσης. Δηλαδή, ας πούμε, στη τιμή και το χρήμα, για παράδειγμα, που η Ειρήνη αποφασίζει και εγκαταλείπει τον Ανδρέα και όλοι λένε αυτό το ανάθεμα τα τάλαρα, να δημιουργήσουμε μια άλλη Ειρήνη η οποία θα δέχεται, θα συμβιβάζεται με την πρόταση του Ανδρέα. Ή να βάλουμε κάποιον άλλο ήρωα, εμβόλυμα, ο οποίος θα παίξει ένα καταλυτικό ρόλο στην εξέλιξη της ιστορίας. Εδώ δίνεται μεγάλη έμφαση στο λύκειο και στον αναστοχασμό. Και είναι κομμάτι της δημιουργικής γραφής. Αυτό θα το πούμε στο τέλος, στα στάδια. Δηλαδή, οι μαθητές αναμένεται να αναστοχαστούν μετά τη δημιουργία τους και να είναι σε θέση να εξηγήσουν τις τεχνικές τις οποίες χρησιμοποίησαν. Να καταλάβουν πού εγγράφεται ο εαυτός τους, η προσωπικότητά τους, η ιδεολογία τους και να τα παρουσιάσουν όλα αυτά στους συμμαθητές τους στο πλαίσιο ενός αναστοχασμού και να μπορούν να αυτοαξιολογηθούν. Και φυσικά να υπάρξει και η ετεροαξιολόγηση στα πλαίσια μιας ομάδας, της ομάδας του εργαστηρίου της δημιουργικής γραφής. Με όλες αυτές λοιπόν τις προτινόμενες δραστηριότητες, εγώ αναρωτιέμαι, όταν κάποιος είναι στη θέση να κάνει όλες αυτές τις αλλαγές, να αλλάζει την οπτική, να αλλάζει την εστίαση, να αλλάζει τον αφηγηματικό χρόνο και τη ροή του μες στο κείμενο, το κάνει αυτό ασυνείδητα, επειδή του το ζητάνε, ή πρέπει να έχει μία θεωρητική σκευή για να το κάνει αυτό το πράγμα. Και θα ήθελα αυτό στο τέλος να το συζητήσουμε λιγάκι. Δηλαδή, δεν ξεχνάμε ότι η λογοτεχνία είναι όλα αυτά, αλλά είναι και ένα θεωρητικό πλαίσιο, το οποίο σιγά σιγά πρέπει να κατακτήσουν οι μαθητές για να μπορούν να φτάσουν στα επιθυμητά σημεία. Όχι βέβαια, όπως περιγράψαμε στην άλλη επιμόρφωση, με ένα στήρο τρόπο ότι η θεωρία είναι αυτή και πρέπει να τη μάθεις, αλλά όπως δείξαμε την προηγούμενη φορά, μέσα από συγκεκριμένα παραδείγματα, συνδυάζουμε το θεωρητικό πλαίσιο. Πάντα έτσι. Λοιπόν, τώρα, δημιουργική γραφή υπάρχει και στα ΕΠΑΛ. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό. Είναι κάποιος συνάδελφος από τα ΕΠΑΛ εδώ? Όχι. Υπάρχει λοιπόν δημιουργική γραφή από το σχολικό έτος 16-17 και στα ΕΠΑΛ. Αν δούμε λοιπόν εδώ το πρόγραμμα, τις οδηγίες για τη διδασκαλία και την αξιολόγηση των μαθημάτων των ΕΠΑΛ, λέει ότι ζητείται μια δραστηριότητα ερμηνείας, κλασικές ερωτήσεις κατανόησης δηλαδή του κειμένου, και παραγωγής λόγου. Προτείνεται ένα θέμα αναγνωστικής ανταπόκρισης, βλέπετε πόσο κοντά πάμε προς το ερμηνευτικό σχόλιο που 2 χρόνια αργότερα μπήκε στο Λύκειο, και ένα θέμα δημιουργικής γραφής και ο μαθητής επιλέγει ένα από τα δύο.
Αν δούμε τις δραστηριότητες, για να μην σας κουράζω, είναι πάνω κάτω οι ίδιες με αυτές που συζητήσαμε για το γυμνάσιο και το λύκειο. Εδώ προστίθεται η δημιουργία διαλόγων, να είναι σε θέση δηλαδή οι μαθητές ένα κομμάτι του κειμένου, που ενδεχομένως είναι αφηγηματικό, να το κάνουν διαλογικό. Να συντάξουν ένα νέο κείμενο, όπου καλούνται να εκφράσουν τις σκέψεις και τα συναισθήματά τους, ακολουθώντας κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά ενός πολύ συγκεκριμένου κειμενικού είδους που έχει προσδιορίσει ο εκπαιδευτικός, και όπως γίνεται με όλες τις δραστηριότητες δημιουργικής γραφής, το έκανε και η Σοφία σήμερα αυτό, δίνουμε και το χρόνο, αλλά και το όριο των λέξεων. Δημιουργική γραφή υπάρχει και στα καλλιτεχνικά σχολεία, ως αυτόνομο μάθημα. Είναι το μοναδικός τύπος του σχολείου, που η δημιουργική γραφή διδάσκεται στην κατεύθυνση του θεάτρου και του κινηματογράφου. Εδώ, ανάμεσα στα άλλα, δίνεται πολύ μεγάλη, υπάρχει ευχέρεια να συνδυαστεί το μάθημα με μία γκάμα διακαλλιτεχνικών δραστηριοτήτων, να συνδράμουν δηλαδή και τα εικαστικά και όλα τα καλλιτεχνικά μαθήματα που διδάσκονται οι μαθητές στα σχολεία αυτά, προκειμένου να βρίσκουν πιο γόνιμα ερεθίσματα για να εκφράζονται δημιουργικά. Πέρσι, κατά τη διάρκεια της αξιολόγησης, είχα παρακολουθήσει την εκπαιδευτικό του σχολείου που έκανε μάθημα δημιουργικής γραφής και μάλιστα ξεκίνησε από πίνακες του Σαγκάλ, έχοντας συνεννοηθεί με τον καθηγητή των καλλιτεχνικών και γνωρίζοντας ότι τα παιδιά είχαν έρθει σε επαφή με έργα του ζωγράφου, και τα παιδιά συνέθεσαν τα δικά τους κείμενα με τις οδηγίες που τους έδωσε με βάση το οπτικό ερέθισμα. Ένα έργο τέχνης, πίνακες. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα για το τι είναι η δημιουργική γραφή. Είναι δύο πράγματα όταν μιλάμε για δημιουργική γραφή. Το πρώτο αφορά το κομμάτι που σχετίζεται με τους μαθητές, που καλούνται να διθασέψουν τη δημιουργική του σκέψη και να τη μετατρέψουν σε κείμενο στο χαρτί. Αλλά για μας τους εκπαιδευτικούς, η δημιουργική γραφή είναι όλες αυτές οι πρακτικές και οι τεχνικές που μπορούμε να υποδείξουμε στους μαθητές μας, προκειμένου να κατακτήσουν συγγραφικές δεξιότητες. Η δημιουργική γραφή αναπόφευκτα συμβάλλει στη βελτίωση της γλωσσικής έκφρασης. Με τις λέξεις ασχολούμαστε. Ψάχνουμε την κατάλληλη λέξη, αυτή που ταιριάζει και νοηματοδοτεί καλύτερα τη σκέψη μας. Έχει παιγνιώδη χαρακτήρα. Αυτό είδαμε σήμερα. Στη δημιουργική γραφή δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Υπάρχει απελευθέρωση. Υπάρχει αποδέσμευση όλων των δημιουργικών δυνάμεων, πνευματικών και συναισθηματικών, γιατί επιδιώκουμε την καλλιέργεια και τη συναισθηματική νοημοσύνης μέσα από τη δημιουργική γραφή. Κινητοποιεί το μαθητή να αλλάξει οπτική και μόνο που του λέμε πες την ιστορία από τη θέση του τάδε ήρωα, το καλούμε με τα στοιχεία που έχει συλλέξει από το κείμενο να μπει στη δική του θέση, να υποδηθεί ένα ρόλο. Άρα καταλαβαίνει ότι μόνο μέσω της γλώσσας μπορεί να το κάνει αυτό. Καταλαβαίνει τη δύναμη που έχει η γλώσσα ως εργαλείο. Έχει την ελευθερία να επιλέξει ο ίδιος τον χρόνο, τον τόπο, τους ήρωες, τον τρόπο που αυτοί θα ενεργήσουν. Σχετίζεται, όπως είπαμε, με τη φιλαναγνωσία, τα δύο πάνε μαζί, και δίνει έντονη επικοινωνιακή διάσταση. Αν το δούμε απλά και μόνο από την οπτική του ότι συνεργαζόμαστε. Σήμερα το πρωί κάναμε έναν κύκλο. Μπορεί κάποια στιγμή να δούλεψαν ατομικά τα παιδιά, αλλά η επιστροφή ήταν πάλι στην ολομέλεια, πάλι στην ομάδα. Και θα δούμε παρακάτω με ποιο τρόπο μπορεί να συνδυάσει ο εκπαιδευτικός και την ομαδοσυνεργατική και την ατομική εργασία στη δημιουργική γραφή. Επιτρέπει η δημιουργική γραφή στο μαθητή να συνδυάσει την πραγματικότητα και τη φαντασία, να ταξιδέψει σε άλλες εποχές, να ζωντανέψει διάφορα κειμενικά είδη, να κινηθεί ελεύθερα στον χρόνο και τον τόπο. Αποκτά ενσυναίσθηση, αφού βλέπει τα πράγματα από μια άλλη σκοπιά, αυτό που λέγαμε την καλλιέργεια της συναισθηματικής νοημοσύνης. Για το νέο πρόγραμμα σπουδών, είπαμε θα πάμε μια από εδώ, μια από εκεί, γιατί αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πότε ακριβώς θα εφαρμοστεί το νέο πρόγραμμα και επίσης δεν ξέρουμε
αν η δημιουργική γραφή θα είναι μέρος των πανελλαδικών. Δεν ξέρω. Αυτό δεν το γνωρίζει κανείς. Θα αντικαταστήσει την παραγωγή λόγου. Δεν νομίζω να φτάσουμε γρήγορα σε αυτό το σημείο. Θα είναι στο κομμάτι της λογοτεχνίας. Η παραγωγή λόγου αφορά στο κομμάτι ιδεολογική γλώσσα. Η ιδεολογική γραφή θα σχετίζεται με τη λογοτεχνία, που αν ακόμα συνεξετάζεται με τη γλώσσα, προφανώς κάπου εκεί θα διεισδύσει. Είναι επίσης διδακτική πρακτική, γιατί μέσα από τη ιδεολογική γραφή βάζουμε τα παιδιά να προβληματιστούν και να καταλάβουν ότι η γραφή είναι μια δύσκολη υπόθεση. Δεν είναι κάτι απλό. Άρα καταλαβαίνουν ότι πρόκειται για μια πνευματική περιπέτεια στην οποία καλούνται να μπουν και τα ίδια τα παιδιά και να συνειδητοποιήσουν ότι το να αναζητώ την κατάλληλη λέξη, το κατάλληλο ύφος, είναι μια επίπονη διαδικασία. Πώς μπορούμε λοιπόν να οργανώσουμε μέσα στην τάξη μας ένα μάθημα δημιουργικής γραφής? Ας πάμε σε κάτι πιο πρακτικό. Υπάρχουν 3 στάδια. Το προσυγγραφικό στάδιο, το συγγραφικό στάδιο και το στάδιο μετά τη συγγραφή. Στην αρχή, οι μαθητές πρέπει να μελετήσουν τα κείμενα. Γιατί είπαμε, χωρίς κείμενα δεν υπάρχει δημιουργική γραφή. Πρέπει να εντρυφήσουν και λίγο θεωρητικά στο είδος του κειμένου που πρόκειται να εκφραστούν δημιουργικά. Σήμερα, ας πούμε, η Σοφία δεν θα ασχοληθούμε με κάποια ειδική φόρμα. Θα το κάνουμε λιγάκι πιο απλό, γιατί αυτό προϋποθέτει μία μοίηση. Δεν μπορούμε να πάμε και να ζητήσουμε γράψε ένα σονέτο, όταν το παιδί δεν γνωρίζει ποια χαρακτηριστικά γνωρίσματα έχει. Λοιπόν, είναι λοιπόν άρρηκτα συνδεδεμένη με την ανάγνωση. Δεν υπάρχει δυνατότητα να παραχθούν κείμενα σε αναγνωστικό κενό. Τα άλλα ερεθίσματα έρχονται συμπληρωματικά. Η μουσική, η εικόνα, η ταινία, όλα αυτά είναι συμπληρωματικά. Άρα λοιπόν απαιτούνται 3 προϋποθέσεις από τον εκπαιδευτικό. Πρώτα-πρώτα πρέπει ο ίδιος να έχει μια αναγνωστική επάρκεια, να έχει διαβάσει λογοτεχνία. Το θεωρώ ότι είναι αυτονόητο αυτό για την ειδικότητά μας και λόγω των υποχρεώσεων που απορρέουν από την ιδιότητά μας, αλλά και λόγω διαστροφής εξάλλου επαγγελματικής. Από την άλλη, εφόσον είπαμε ότι η φιλαναγνωσία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη δημιουργική γραφή, υπάρχει ένα γόνιμο έδαφος τα τελευταία χρόνια, καθώς από το 2021 έχουν δημιουργηθεί οι όμιλοι, σωστά, ναι, και σε αρκετά σχολεία λειτουργούν όμιλοι και δημιουργικής γραφής και φιλαναγνωσίας, και παλιότερα, όσα προγράμματα δημιουργικής γραφής γινότανε, συνδυαζόταν στα πλαίσια των σχολικών δραστηριοτήτων, στα πολιτιστικά προγράμματα. Επίσης, είναι σημαντικό να αξιοποιήσει ο εκπαιδευτικός τον τρόπο με τον οποίο συνομιλούν οι τέχνες. Ένας πίνακας, μια φωτογραφία, ένα γλυπτό, ένα μουσικό μοτίβο μπορούν να εμπλουτίσουν την επαφή του μαθητή με το κείμενο και ενδεχομένως να του δώσουν μια άλλη διέξοδο προς άλλες κατευθύνσεις. Προχθές ήμασταν με τη διευθύντρια στο μουσικό σχολείο της Χιάριστας και παρακολουθήσαμε ένα project μιας εκπαιδευτικού που εκπώνησε με τους μαθητές της λογοτεχνία και κινηματογράφους. Προσπάθησε δηλαδή να δει τη συνομιλία αυτών των 2 τεχνών. Τέτοιου είδους δηλαδή εργασίες και τέτοιου είδους project με τα παιδιά τους βάζουν σε μια άλλη λογική για τη σχέση τους με τη λογοτεχνία. Τώρα, αφού τελειώσει αυτό το στάδιο της επαφής του μαθητή με τα κείμενα, ακολουθεί μια εστιασμένη συζήτηση μέσα στην τάξη, με αντικείμενο το ιδιαίτερο θέμα στο οποίο αφορά η συγκεκριμένη δραστηριότητα δημιουργικής γραφής. Ακολουθεί το συγγραφικό στάδιο, αλλά εδώ οι οδηγίες πρέπει να είναι ακριβείς. Δηλαδή, τι είδους, αυτό έκανε σήμερα η Σοφία, τους εξήγησε πολύ αναλυτικά. Τους είπε, έχετε 3 επιλογές. Έχετε επιλέξει αυτά τα έργα, τα βάζω μπροστά σας, και έχετε 3 επιλογές. Ή θα κάνετε αυτό, ή το άλλο, ή το άλλο. Θα γράψετε τόσες λέξεις και έχετε αυτό το χρόνο. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Ποιοι είναι οι περιορισμοί λοιπόν στο θέμα, στις αφηγηματικές τεχνικές, στον αριθμό των λέξεων και τους διευκρινίζουμε πώς θα εργαστούν, ατομικά ή ομαδοσυνεργατικά.
Μια ιδέα θα ήταν μέσα στα πλαίσια της τάξης να λειτουργήσουν ομαδοσυνεργατικά ή να λειτουργήσουν και εκτός τάξης ομαδοσυνεργατικά στην προσπάθειά τους να συλλέξουν κάποιο υλικό. Αν η άσκηση ζητηθεί να ολοκληρωθεί μέσα στα πλαίσια της διδακτικής ώρας, τότε θα πρέπει να είναι μικρής έκτασης, 100 με 150 λέξεις, το πολύ, για τα πιο μεγάλα παιδιά. Σήμερα τους έδωσε σε 70, 100 μέχρι 50 μέχρι 100. Ναι. Και πάμε στο τελικό στάδιο, το μετασυγγραφικό. Εκεί που παρουσιάζουμε τα κείμενα και τα συζητάμε στη σχολική τάξη. Σήμερα προέκυψε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Κάποια παιδιά αρχικά δεν ήθελαν να διαβάσουν τα κείμενά τους. Η Σοφία τους εξήγησε πως μια βασική προϋπόθεση να λειτουργήσει δημιουργικά ένα εργαστήριο δημιουργικής γραφής είναι η εμπιστοσύνη ανάμεσα στην ομάδα. Από τη στιγμή λοιπόν που κάποιος παίρνει μέρος σε αυτή τη διαδικασία και εκτίθεται ο ίδιος, οργανώνει τη σκέψη του και τα συναισθήματά του, αποτυπώνει στο χαρτί και τα κοινοποιεί. Αυτή η κοινοποίηση είναι, νομίζω, το στοιχείο διαφοροποίησης. Τότε είναι κάπως άκοψο κάποιοι να κρύβονται πίσω από ένα κείμενο που ναι, μεν έχουν παράξει, αλλά δεν θέλουν να το μοιραστούν. Μια σχολική τάξη είναι μια ομάδα που λειτουργεί συστηματικά καθ' όλη τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς. Πολλές φορές επαναλαμβάνεται η συμμετοχή των παιδιών αυτούσια και στην επόμενη τάξη. Οπότε, ίσως και η δημιουργική γραφή είναι ένας τρόπος τα παιδιά να έρθουν πιο κοντά. Ο ρόλος του εκπαιδευτικού, λοιπόν, ποιος πρέπει να είναι? Όταν πια ο καθένας διαβάζει τα κείμενά του, το τι έχει παράξει. Και αυτό που το ρωτάνε πολλές φορές και συνάδελφοι που εργάζονται στο λογοτεχνικό περιοδικό που είναι αποτέλεσμα σύμπραξης των 4 λυκείων της Κοζάνης, όνειρα ψυχών, ναι, πρέπει να διορθώνω τα γραπτά των μαθητών, δηλαδή αυτό που έχουν δημιουργήσει. Τώρα προσέξτε. Από τη μια, η δημιουργική γραφή γίνεται διδακτικό αντικείμενο. Παρακάτω θα μιλήσουμε για την αξιολόγησή της. Θα παρουσιάσουμε ρουμπρίκες αξιολόγησης. Και από την άλλη, μιλάμε για ελευθερία, για φαντασία, για αποδέσμευση κτλ. Εδώ υπάρχει ο αντικρουόμενος ρόλος. Δηλαδή, προσπαθούμε αφενός να υιοθετήσουμε στοιχεία από ένα εργαστήριο δημιουργικής γραφής, αλλά από την άλλη δεν μπορούμε να το αφήσουμε και τόσο ελεύθερο, εάν πρέπει να αξιολογηθεί αυτό το πράγμα. Γι' αυτό λοιπόν η παρέμβαση του εκπαιδευτικού πρέπει να είναι πάρα πολύ διακριτική, να έχει ένα καθαρά συμβουλευτικό χαρακτήρα. Όπως λέει η Σοφία Νικολαίδου, που ουσιάζει και ο τόνος στο τέλος της διαφάνειας στο όνομά της, η Σοφία Νικολαίδου επίσης έχει κάνει πολύ σημαντική δουλειά στη δημιουργική γραφή, είναι συνάδελφος φιλόλογος και έχει στήσει πάρα πολλά εργαστήρια δημιουργικής γραφής και νομίζω ότι και στη Φλόρινα δίδασκε στο μεταπτυχιακό. Ναι. Λοιπόν, και κάνει και πολλά στον Ιαννό σεμινάρια δημιουργικής γραφής, συνεχίζει. Έχει πει λοιπόν ότι θα πρέπει η συζήτηση να είναι συντονισμένη, εστιασμένη και να εμπλέκει το σύνολο της σχολικής τάξης. Δηλαδή, δεν θα πω εγώ λοιπόν, Μαρία, αυτό σβήστο και βάλει εκείνο, το δημιουργικό σβήσιμο που λέγαμε πριν, αλλά θα φέρει το ερώτημα σε όλη την τάξη. Εσείς πιστεύετε ότι αυτό το σημείο θα μπορούσε, αν τροποποιηθεί κάπως, να έχει ένα καλύτερο αισθητικό αποτέλεσμα ή ως προς το περιεχόμενο θα γινόταν πιο εύκολα αντιληπτό? Και ο τρόπος με τον οποίο λοιπόν ρωτάμε τον μαθητή είναι τι θα έλεγες αν αντικαθιστούσαμε τη λέξη χ με την ψ, πώς σου φαίνεται η αλλαγή, πιστεύεις ότι ταιριάζει καλύτερα με όσα έχεις σκεφτεί? Δεν θα κάνουμε δηλαδή την διόρθωση όπως θα διορθώσουμε ένα γλωσσικό λάθος στην παραγωγή κειμένου στη γλώσσα, αλλά θα πούμε με έναν έμεσο ευγενικό τρόπο, θα υποδείξουμε και εμείς τη δική μας άποψη στη συνεργασία με το πώς το εισπράττει και η υπόλοιπη ομάδα μέσα στα πλαίσια της τάξης. Αλλά πάντα εμείς, ως εκπαιδευτικοί, έχουμε την κυρίαρχη ιδιότητα αυτή, η οποία μας καπελώνει συνεχώς ό,τι πάμε να κάνουμε, και ο κίνδυνος που ελοχεύει στην περίπτωση αυτή είναι να διολιστήσει η άσκηση σε στημένους
κανόνες, έτοιμες συνταγές. Αν σας ζητήσουν να κάνετε, για παράδειγμα, αναδιοίκηση, θα κάνετε 1, 2, 3. Αυτό, αν το μάθημα μοιραία μπει στη διαδικασία εξετάσεων ή πανελληνίων ακόμη πιο δύσκολα, μοιραία θα φτάσουμε και σε αυτό. Αλλά τώρα ας ονειρευόμαστε ότι η δημιουργική γραφή θα είναι σε μια θέση όπως της αξίζει, ελεύθερης δημιουργίας και δημιουργική. Άρα λοιπόν ο επαρκής για τη δημιουργική γραφή εκπαιδευτικός είναι αυτός πρώτα απ' όλα που χειρίζεται καλά τη γλώσσα. Και ο φιλόλογος, αν μη τι άλλο, τη χειρίζεται καλά τη γλώσσα. Το λέω αυτό γιατί η δημιουργική γραφή παρακολουθούν στο καταπτυχιακό πάρα πολλές ειδικότητες που δεν είναι φιλόλογοι. Δεν είναι δηλαδή ένα καθαρά δικό μας αντικείμενο που εμείς θα το ιδιοποιηθούμε. Απλά εμείς θα κληθούμε να το διδάξουμε στην τάξη. Δημιουργική γραφή έχουν παρακολουθήσει γυμναστές, οικονομολόγοι, νομικοί, γιατροί. Όχι ίσως μεταπτυχιακά, απλά σεμινάρια ή εργαστήρια δημιουργικής γραφής. Είναι κάτι που αφορά όλες τις ειδικότητες. Πρέπει να αγαπά τη λογοτεχνία και αλλιώς πώς θα καθοδηγήσει, πώς θα δώσει το έναυσμα, πώς θα ασχοληθεί ο ίδιος με κάτι τόσο, κάτι που πρημοδοτεί τη φαντασία τόσο πολύ. Και να έχει ρόλο συμβουλευτικό και καθοδηγητικό, χωρίς να θέλει να επιβάλλει τις δικές του απόψεις. Θα σας διαβάσω τώρα κάτι που έγραψε ο Ανδρέας Καρακίτσιος, που είναι από την περιοχή μας, από την Κοζάνη, είναι καθηγητής παιδικής λογοτεχνίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, στο τμήμα νηπιαγωγών, νομίζω. Γράφει λοιπόν. Έκανε και μια προσπάθεια δημιουργίας μεταπτυχιακού στην. Ναι, είναι μια σημαντική μορφή ο Ανδρέας Καρακίτσιος. Δίδαξε και στο μεταπτυχιακό στη Φλόρινα και ίδρυσαν ένα τμήμα μεταπτυχιακών σπουδών δημιουργικής γραφής αντίστοιχα στο Αριστοτέλειο, αλλά νομίζω ότι δεν συνέχισε να λειτουργεί. Παρ' όλα αυτά, ο Καρακίτσιος έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τη δημιουργική γραφή και η βιβλιογραφία του είναι πάρα πολύ σημαντική και θα το συνιστούσαμε δηλαδή να την αναζητήσετε. Υπάρχει πάρα πολύ καλή βιβλιογραφία, δηλαδή όποιον ενδιαφέρεται να εντρυφήσει στη δημιουργική γραφή μπορεί να αναζητήσει πολύ σημαντικές βιβλιογραφικές πηγές και να βοηθηθεί πάρα πολύ από αυτές. Έχει γράψει λοιπόν, ευτυχώς ή δυστυχώς η έμπνευση δεν διδάσκεται. Αυτό εννοούσα εγώ όταν ήρθε ο Σουλιώτης και είπε κάντε αυτό και αλλάξτε εκείνο. Διδάσκεται η έμπνευση, δεν διδάσκεται. Αλλά διδάσκονται, προσέξτε λίγο τη διατύπωση, οι τρόποι για τη δημιουργία ενός πλαισίου που ευνοεί τη γέννησή της και την έκφρασή της. Και προσέξτε ποιο είναι το πλαίσιο, η αταξία. Αυτό πρεσβεύει και η δημιουργική γραφή. Δηλαδή ένα καθεστώς που απομακρύνει εκείνους τους κανόνες και τις συνθήκες που περιορίζουν την ελευθερία σκέψης, τη διάθεση δημιουργίας και αντίθετα ευνοεί εκείνα τα στοιχεία που οδηγούν σε άλλου τύπου χρήσης των λέξεων, σε γλωσσικές ανατροπές, σε αποκλίνουσες επιλογές, σε παρθενικές ενατενίσεις της πραγματικότητας και σε φρέσκους και καινούριους δρόμους της προσωπικής γραφής και έκφρασης. Για μένα αυτό το κομμάτι συμπυκνώνει τη δυναμική και το ρόλο της δημιουργικής γραφής. Υποτίθεται, εφόσον πρημοδοτούμε τη φαντασία, πρημοδοτούμε την αταξία. Και γλωσσικές ανατροπές, επιλογές που αποκλίνουν από αυτό που θα σκεφτόμουν με την πρώτη. Γιατί θα βάλω τη φαντασία μου να λειτουργήσει, όπως το παιδί εδώ, που σκέφτεται την κουκουβάγια, που επισκεπτόταν μόνο τα παιδιά. Δεν επισκεπτόταν τον ενήλικα. Να. Και ο ίδιος ο Καρακίτσιος κάνει παραπομπή σε αυτό το απόσπασμα από το μικρό ναυτίλιο του Ελίτη. Όταν άνοιξα τον οδηγό μου, κατάλαβα. Μήτε σχεδιαγράμματα, μήτε τίποτα. Δεν υπάρχει δηλαδή προγραμματισμός όταν ξεκινώ να γράφω δημιουργικά. Μόνο λέξεις. Αλλά λέξεις που οδηγούσαν κατευθείαν σε αυτό που γύρευαν. Είχα σκοπό στο σημείο αυτό να κάνουμε ένα διάλειμμα, αλλά θεωρώ ότι θα χάσουμε τον ρυθμό και θα σας κρατήσω περισσότερο από τον χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας. Οπότε θα συνεχίσω. Έχουμε παραλείψει να ευχαριστήσουμε βέβαια τον κύριο Νεκτάριο Γκέκα,
έτσι, και τον κύριο Φουστέρη, που είναι εδώ και μας βοηθάνε και για τη διαδικτυακή σύνδεση και για την καταγραφή της επιμορφωτικής δράσης. Και να σας πω επίσης κάτι που θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, επίσης τη διευθύντρια του σχολείου που μας φιλοξενεί εδώ, την κυρία Χαϊτίδου, και να πω ότι εάν κάποιοι από εσάς δεν παρακολουθήσατε το πρώτο κομμάτι της επιμόρφωσης στα νέα διδακτικά βιβλία του Λυκείου, η Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας αναρτά στο κανάλι μας στο YouTube όλες τις επιμορφωτικές αυτές δράσεις, δηλαδή και την απόψινή, αλλά και την προηγούμενη επιμόρφωση της κυρίας Παπακώστα, αλλά και άλλες δράσεις που κάνουν όλοι οι σύμβουλοι εκπαίδευσης του νόμου και της Δυτικής Μακεδονίας, τα έχουμε όλα αναρτημένα στο κανάλι μας στο YouTube. Επομένως, όποιος θέλει να ανατρέξει εκ νέου ή να τα δει και για πρώτη φορά, μπορεί ανά πάσα στιγμή να δει όλη αυτή την προσπάθεια και να έχει και τη συνέχεια των πραγμάτων. Και στο μέλλον, το άμεσο, θέλω να πιστεύω, αφού τελειώσουμε με κάποιες έτσι, βασικές εκκρεμότητες που ακόμα έχουμε, τις αξιολογήσεις δηλαδή και τα σχετικά, θα γίνει μια συνεννόηση με τους παιδευτικούς πληροφορικής της δευτεροβάθμιας για να έχουμε μια θέση στην ιστοσελίδα της διεύθυνσης και να κρατήσουμε εκεί όλο το υλικό. Τα PowerPoint δηλαδή αυτά, αντί να μοιράζονται μέσω mail στον καθένα από εσάς, θα υπάρχουν σε μια συγκεκριμένη θέση υπό το όνομα του κάθε συμβούλου και εκεί μπορείτε πατώντας να επισκέπτεστε να βλέπετε όλο το υλικό. Ναι, δεν είναι βέβαια κάποιος από το ΕΠΑΛ εδώ, αλλά αύριο έχουμε... Ναι, θα έχουμε αύριο μία επιμόρφωση με τους φιλολόγους των ΕΠΑΛ, γιατί θα κάνουμε ένα εργαστήρι πειραματικής βαθμολόγησης των γραπτών της νεοελληνικής γλώσσας της Τρίτης Λυκείου των ΕΠΑΛ, διότι οι συνάδελφοι των ΕΠΑΛ δεν έχουν εμπειρία στη βαθμολόγηση, δεν υπάρχει βαθμολογικό γραπτών του ΕΠΑΛ στην Κοζάνη, υπάρχουν μόνο 3 βαθμολογικά σε όλη την Ελλάδα, οπότε είναι εξαιρετικά δύσκολο να τους δοθεί η δυνατότητα να πάνε να διορθώσουν στα βαθμολογικά κέντρα. Οπότε αύριο αναμένουμε να κάνουμε έτσι ένα πειραματικό εργαστήρι, γιατί σίγουρα το ξέρουμε, όσοι είμαστε βαθμολογητές εδώ, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορούμε να καθοδηγήσουμε σωστά τους μαθητές μας, εάν δεν έχουμε περάσει από το βαθμολογικό κέντρο. Είναι ό,τι και να τους λέμε, δεν θα ισχύει αυτό. Έτσι δεν είναι Γρηγόρη, Μισήνη, Όλγα, Ανατολή και όλοι, ξέρω παραλείπω κάποιον. Φυσικά, για όλα τα εξεταζόμενα παραλληλωτικώς μαθήματα. Και επίσης, είναι και κάτι που θα το άφηνε στο τέλος, αλλά θα το πω τώρα και κάνουμε τις ανακοινώσεις και ξεφύγαμε λίγο από τη ροή του προγράμματος. Στο τέλος της σχολικής χρονιάς, δηλαδή αφού τελειώσουμε και τα βαθμολογικά και οι εξετάσεις και παραδώσουμε όλοι και τις τελευταίες μέρες που θα είμαστε λίγο πιο χαλαροί, θα οργανώσουμε μία ημερίδα καλών πρακτικών στα φιλολογικά μαθήματα και στα μαθηματικά, με την κυρία Μπούτσκου, σε διαφορετικές μέρες φυσικά. Εγώ ήδη από την επαφή που είχα με τα σχολεία, έχω σταχυολογήσει έτσι κάποιες καλές πρακτικές και έχω μιλήσει με συναδέλφους που θα ήθελαν να τις παρουσιάσουν. Μετά το Πάσχα θα σας στείλουμε ένα mail και μία φόρμα να συμπληρώσετε. Όποιος θεωρεί ότι έχει να καταθέσει μία πρόταση και θέλει να την παρουσιάσει, να κάνει μια σύντομη περιγραφή της για να μπορέσουμε να την εντάξουμε στο πρόγραμμα αυτό της παρουσίασης καλών πρακτικών. Και με την ελπίδα ότι θα έχουμε και μια εκδοτική δραστηριότητα, δηλαδή αν βρούμε ένα χρηματοδότη, έτσι, από τοπική εδώ πολιτική ηγεσία, όλες αυτές τις καλές πρακτικές θα τις συγκεντρώσουμε σε έναν τόμο, όπου οι φιλόλογοι του νομού Κοζάνης και οι μαθηματικοί της Δυτικής Μακεδονίας θα περιγράφουν καλές πρακτικές τις οποίες έχουν εφαρμόσει στο σχολείο και θα είναι ένα καλό έναυσμα και για όσους θα ήθελαν να τις δουν και να τις εφαρμόσουν στο σχολείο. Και νομίζω ότι για την Τολεμαΐδα έχουμε κάνει όλες τις προγραμματικές μας δηλώσεις και τελειώσαμε με αυτό. Άρα λοιπόν θα επιστρέψουμε
επιστρέψω λιγάκι στη δημιουργική γραφή στη Γάμα Λυκείου με το ισχύον πρόγραμμα, μόνο και μόνο για να κάνω μία σύνδεση με το ερμηνευτικό σχόλιο. Να δούμε, μπορεί η δημιουργική γραφή να βοηθήσει ένα μαθητή να τα πάει καλά στο κομμάτι της λογοτεχνίας, στις πανελλαδικές, όπου του ζητείτε να συντάξει το ερμηνευτικό σχόλιο. Από τη στιγμή λοιπόν που από το μαθητή ζητείτε να νοηματοδοτήσει μια ιστορία με κριτήρια λογοτεχνικής απόδοσης, ώστε μια απλή καθημερινή κατάσταση να αποκτήσει λογοτεχνικές αξιώσεις, αυτό είναι η τριβή του με τη δημιουργική γραφή. Εντάξει. Τώρα, τι διαπιστώνεται? Ότι το πρόγραμμα σπουδών, και αυτό του 19, αλλά πολύ περισσότερο το καινούριο, προϋποθέτει μια εξοικείωση των μαθητών με τη δημιουργική γραφή σε προγενέστερες σχολικές βαθμίδες, στο γυμνάσιο δηλαδή. Αυτό το λέμε συνεχώς, πως το Λύκειο είναι πάρα πολύ φορτωμένο και εστιασμένο πια προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Οι εκπαιδευτικοί του γυμνασίου έχουν τη μοναδική ευκαιρία να πειραματιστούν με καινούργια πράγματα, να μοιήσουν τα παιδιά όσο ακόμα δεν τους πιέζει ο χρόνος, η εξεταστέα ύλη, ο φόβος των εξετάσεων και της κρίσιμης αξιολόγησης, να πειραματιστούν με τα παιδιά, να κάνουν πολλά πράγματα. Αυτό που είναι γεγονός είναι ότι μια μεγάλη μερίδα εκπαιδευτικών δεν είναι εξοικειωμένη με το αντικείμενο της δημιουργικής γραφής και υπάρχει ένα έλλειμμα στην επιμόρφωση. Δεν υπήρξε κάποια επιμόρφωση συστηματική πάνω στη δημιουργική γραφή και κεντρικά και από το ΙΕΠ, όχι μόνο σε επίπεδο τοπικό, περιφερειακό, όπως συμβούλους κλπ. Ούτε και το ίδιο το ΙΕΠ επιμόρφωσε ποτέ εκπαιδευτικούς πάνω στη δημιουργική γραφή. Επίσης, μια σκέψη είναι ότι εκτός από το ερμηνευτικό σχόλιο, τα άλλα που προτείνει το πρόγραμμα που δεν εφαρμόζονται, όπως είπαμε, project, πολυτροπικά κείμενα, γίνουν υπερβολικές απαιτήσεις που δεν ασχολείται κανείς με όλα αυτά, γιατί θέλει να προετοιμάσει τους μαθητές ακριβώς πάνω σε αυτό που θα εξεταστούν ακόμα και από την πρώτη ηλικίου που υπάρχει η τράπεζα θεμάτων. Αυτό που θεωρώ πολύ σημαντικό, το δεύτερο βελάκι, ότι η δημιουργική γραφή πρέπει να σέβεται την αυτοτέλεια και την αυτονομία του κάθε φορά διδασκόμενου λογοτεχνικού κειμένου, το οποίο κείμενο είναι μοναδικό και ανεπανάληπτο όσες φορές και αν διαβαστεί, όσες υποκειμενικές αναγνώσεις και αν υποστεί. Εγώ αυτό το κομμάτι το θεωρώ πάρα πολύ βασικό από την επαφή μου με τα θεωρητικά κείμενα και με τη βιβλιογραφία, είναι ότι άλλο είναι το ένα, άλλο είναι το άλλο. Μπορεί να πατάω πάνω στο λογοτεχνικό κείμενο για να εκφραστώ δημιουργικά, αλλά πρέπει να το σεβαστώ. Είναι απλά η αφορμή για την παραγωγή του δημιουργικού λόγου. Δεν το αποδομώ, ούτε το διαμελίζω και το πετσοκόβω για να μπορέσω να κάνω κάτι δικό μου. Το σέβομαι και προχωρώ ένα βήμα πέρα από αυτό, δημιουργώντας κάτι δικό μου. Άρα λοιπόν, για να ανταποκριθούν οι μαθητές καλύτερα, να καταλάβουν τι σημαίνει κειμενικός δείκτης, τι σημαίνει αναγνωστική ανταπόκριση, τι σημαίνει δυσκολία της συγγραφής, θα πρέπει να έχει φυτεύσει στη δημιουργική γραφή, θα το βοηθήσει αυτό, αλλά δεν μπορεί να το κάνει την τελευταία στιγμή. Γι' αυτό επιμένουμε ότι πρέπει να γίνει σε προγενέστερες τάξεις. Όλοι όσοι διδάσκετε στο Λύκειο εδώ, καταλαβαίνετε από την αυτή τη διαφάνεια, ότι το ερμηνευτικό σχόλιο πάλι έχει τυποποιηθεί για ευνόητους λόγους, για να μπορέσουμε να βαθμολογήσουμε, να είμαστε κοντά στη βαθμολόγηση, να μην υπάρχουν αποκλίσεις. Έχουμε λοιπόν πρώτα το υποκειμενικό στοιχείο, γιατί ο μαθητής, όπως είπαμε, πρέπει να επιλέξει το βασικό θέμα. Ποιο είναι αυτό το κειμένο? Από όλα να αξιολογήσει και να κρίνει κατά τη δική του αντίληψη ποιο είναι. Άσχετα που είμαστε σε απαντήσεις των εξετάσεων έχουμε τη μία και μοναδική απάντηση που βάσει αυτής διορθώνουμε. Μετά πάμε στο αντικειμενικό κομμάτι που είπαμε τα στοιχεία που υπάρχουν στο κείμενο, οι κειμενικοί δείκτες που μπορούμε να τους βρούμε, μπορούμε να τους εντοπίσουμε. Και πάμε στην καταγραφή της προσωπικής μας στάσης. Αυτό είναι η λεγόμενη συναισθηματική και αναγνωστική ανταπόκριση, πώς τοποθετούμαστε απέναντι στο βασικό θέμα. Και όλα αυτά πρέπει να έχουν μία ενότητα μεταξύ τους. Δεν μπορούν να είναι τρία κομμάτια τελείως ξεχωριστά. Πρέπει να τα δένουν, να τα ενώνουν αυτά τα αδιόρατα νήματα που καθιστούν το κείμενο
συνεχόμενο, με μια δομή και με μια ροή. Άρα λοιπόν, αν ένας μαθητής από το γυμνάσιο είχε ασχοληθεί με τη δημιουργική γραφή, θα έχει καταλάβει τι σημαίνει λογοτεχνικότητα. Μπορεί να μην μπορεί να το αποδώσει το ίδιο με θεωρητικούς όρους, αλλά καταλαβαίνει ποιο κείμενο είναι ένα επιστημονικό κείμενο, ποιο είναι ένα λογοτεχνικό κείμενο, ποιο είναι ένα πεζό με κωμικό ύφος, γιατί έχει κληθεί να ασχοληθεί με αυτά τα πράγματα. Θα έχει την ευχέρεια να αντιμετωπίσει εύκολα τους κειμενικούς δείκτες, γιατί και ο ίδιος πρέπει να μάθει να τους χρησιμοποιεί παράγοντας το δικό του κείμενο. Σήμερα ένας μαθητής επαναλάμβανε συνέχεια τον... Τι έλεγε Σοφία, θυμάσαι? Οι σκέψεις μου. Πολύ συχνά επανερχόταν αυτό, δηλαδή χρησιμοποιεί ασυνείδητα, προφανώς, ασύνειδα την επανάληψη, χωρίς να λέει «Α, τώρα θα κάνω ένα ποίημα και θα ασχοληθώ με το κειμενικό δείκτη που λέγεται επανάληψη». Δεν θα το κάνει αυτό. Αλλά αν ασχοληθεί χρόνια με αυτό το πράγμα, θα φτάσει κάποια στιγμή στο σημείο να το συνειδητοποιήσει. Γιατί θα το συζητήσει με τον καθηγητή του, θα το συζητήσει με την υπόλοιπη τάξη. Οπότε θα είναι σε θέση να τα χρησιμοποιεί πιο συνειδητά όλα αυτά. Θα μπορεί να βρει, όπως είπαμε, αυτά τα νήματα και τις κλωστές που δένουν όλα αυτά τα στοιχεία του κειμένου. Θα μοιηθεί στη διαλογική διαδικασία. Θα συνειδητοποιήσει την αξία των λέξεων, το τονίζουμε αυτό. Οι λέξεις είναι το πάνω στη δημιουργική γραφή, αλλά και θα εκτιμήσει και τη σιωπή των κειμένων. Γιατί θα πρέπει να βρει τον τρόπο που αυτή η σιωπή θα ακουστεί. Πώς λέγαμε το πρωί, βλέπουμε το έργο τέχνης και μας μιλά αυτό. Τι μας λέει, αυτό γράφουμε. Οπότε, με λίγα λόγια, μπορεί να βοηθηθεί αν αυτό γίνει συστηματικά και σε προγενέστερο στάδιο. Και προς αυτή την κατεύθυνση κινείται και το βιβλίο «Φάκελος υλικού» που έχουμε στην Τρίτη Λυκείου, με τις θεματικές ενότητες που έχει, τα εξαιρετικά κείμενα και πολύ φρέσκα, καινούργια, σύγχρονα κείμενα που μιλούν με άλλο τρόπο στα παιδιά. Για παράδειγμα, που το έχετε διαπιστώσει όλοι, οι μπάμιες, ένα κείμενο, ένα μπονσάι μικρό κείμενο, είναι αυτό που συγκλονίζει τα παιδιά, πραγματικά. Τώρα, ενδεικτικές δραστηριότητες δημιουργικής γραφής για το γυμνάσιο. Δεν είναι δική μου πρόταση αυτή. Είναι πρόταση, βλέπετε στο πάνω μέρος της διαφάνειας, των Χρήστου του Χαρακόπουλου και τα Σούλα Τσιλιμένη. Η τελευταία είναι καθηγήτρια σε κάποιο πανεπιστήμιο. Στη Θεσσαλία, ναι. Είναι από ένα άρθρο που έχει δημοσιευθεί στο περιοδικό Εκπαιδευτική Αξιολόγηση, σας δίνω και την παραπομπή. Θα δούμε ανατάξει κάποιες δραστηριότητες δημιουργικής γραφής που νομίζω θα σας είναι οικίες, γιατί επαναλαμβάνω ότι από το 2011 δεν έχει αλλάξει κάτι στο γυμνάσιο σχετικά με τη δημιουργική γραφή. Αλλάζει με το νέο όμως πρόγραμμα σπουδών. Εμπλουτίζονται πιο πολλοί δραστηριότητες. Από τα θαλασσινά τραγούδια λοιπόν του Δροσίνη, ζητείται μια δραστηριότητα δημιουργικής γραφής να προσθέσει στο ποίημα μία στροφή ή μια μικρή παράγραφο με περιεχόμενο μια οπτική και μια ακουστική εικόνα με ανάλογο θέμα και ανάλογη στάση στην απόδοση της φύσης με το ποίημα του Δροσίνη. Άρα λοιπόν ο μαθητής θα πρέπει να κατανοήσει την ατμόσφαιρα και το κλίμα του ποίηματος που έχει εξετάσει για να μπορέσει να ανταποκριθεί στην άσκηση αυτή και να δώσει τη δική του προσωπική πινελιά. Δείτε τις οδηγίες. Το ποίημα μπορεί να διατηρεί την ομοιοκαταληξία χωρίς αυτό να είναι υποχρεωτικό, γιατί είναι δύσκολο να ακολουθηθεί η ομοιοκαταληξία, και η απάντηση να είναι σε πεζό ή ποιητικό κείμενο 40 περίπου λέξεων. Οι οδηγίες είναι ξεκάθαρες. Για τη νέα παιδαγωγική του Καζαντζάκη, ο πατέρας και ο δάσκαλος έχουν ένα σύντομο διάλογο για τον τρόπο εκπαίδευσης των παιδιών. Ποιες σκέψεις και ποια συναισθήματα γεννά στο μικρό μαθητή αυτό το διάλογο, καταγράφει τις σκέψεις και τα συναισθήματά του σε έναν εσωτερικό μονόλογο με αφηγητή τον μικρό μαθητή. Αν λοιπόν αντιμετωπίζαμε το κείμενο και δίναμε μια κλασικού τύπου ερώτηση, θα σταματούσαμε στο πρώτο ερώτημα. Ποιες σκέψεις γεννά στο μικρό μαθητή αυτός ο διάλογος? Τώρα όμως ζητούμε από τον μαθητή να υποδηθεί τον μαθητή και να μονολογήσει. Πρέπει να δώσουμε όμως κάποια στοιχεία του εσωτερικού μονολόγου.
πρέπει. Δεν είναι ο εσωτερικός μονόλογος κάτι τόσο απλό. Μπορούμε να δούμε αρχικά την αυθόρμητη αντίδραση των μαθητών του τι θα γράψουν, αλλά αν το περάσουμε σε ένα επίπεδο διδακτικής, θα πρέπει να το συνδυάσουμε με το θεωρητικό πλαίσιο, να δώσουμε κάποιες κατευθύνσεις. Οι γνωστές δραστηριότητες από το ημερολόγιο της Άννας Φρανκ στη Δευτέρα Γυμνασίου, σε ένα συγκεκριμένο απόσπασμα του κειμένου, να αναδιηγηθεί το περιστατικό σε 100-120 λέξεις με την οπτική γωνία της μεγάλης αδερφής. Αλλάζουμε την οπτική λοιπόν εδώ και έχουμε την αναδιήγηση, που είδαμε ότι είναι μια κλασική άσκηση δημιουργικής γραφής στο γυμνάσιο, ή για το ίδιο απόσπασμα να συνεχίσετε την αφήγηση της ιστορίας, εστιάζοντας και ενσωματώνοντας ένα διάλογο υποθετικό ανάμεσα στην Άννα και τον πατέρα της, με τον οποίο θα λύνεται η μεταξύ τους παρεξήγηση. Και για την τρίτη γυμνασίου από τα ΖΑ του Μυριβίλη, δίνεται εκείνο το συγκλονιστικό απόσπασμα με τον ημιονικό, ο οποίος κρατούσε το άλογο του, το γάιδαρό του, και μετά τον βομβαρδισμό δεν συνειδητοποιούσε ότι είχε μείνει το κεφάλι του γαϊδάρου θερισμένο από το λαιμό, και ζητείτε να είσαι σε βάση μια υποθετική κατάσταση άσκηση, είσαι ο ημιονικός σε μεγάλη ηλικία και αφηγήσει το περιστατικό στα εγγόνια σου που δεν έχουν εμπειρίες από πολέμους, με την πρόθεση να δείξεις τη φρίκη του πολέμου. Έχουμε ένα αφηγηματικό κείμενο, το οποίο όμως θα πρέπει να έχει συναισθηματική φόρτιση για να μπορέσει να περάσει αυτό το κλίμα. Στο Λύκειο τώρα, πέρα από αυτές τις δραστηριότητες που είδαμε, παίζει η υποθετική συνέντευξη, η δημιουργία ποίηματος, έβρεση διαφορετικού τίτλου, βλέπετε άλλου είδους δραστηριότητες εδώ, πιο προχωρημένου επίπεδου, συνοπτική απόδοση της ιστορίας, όχι όμως περίληψη με την κλασική έννοια του όρου, με στοιχεία λογοτεχνικότητας, μετατροπή κειμένων και πάλι από το ένα είδος στο άλλο, αλλαγή της οπτικής κτλ. Την προηγούμενη φορά είχαμε δει κάποιες δραστηριότητες δημιουργικής γραφής. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να σας κουράσω, γιατί κάναμε στο προηγούμενο σεμινάριο. Είναι με βάση τις θεματικές... Τι έχω κάνει μετά εδώ. Ναι. Θυμόμαστε ότι έχουμε συνεξέταση κειμένων στο νέο πρόγραμμα σπουδών. Απλά θα δούμε έτσι ένα παράδειγμα ατομικής δραστηριότητας. Λέει ότι στο διαδίκτυο θα δείτε πολλές φράσεις από τον Δον Κιχώτη του Θερβάντες, οι οποίες έχουν τη μορφή αποφθέγματος. Σου βάζει το link και πας και βλέπεις κάποιες από τις φράσεις. Κάποια από αυτές σε κινητοποιεί ιδιαίτερα. Και σου ζητάει λοιπόν, αξιοποιώντας τη φράση αυτή, είτε στην αρχή είτε στο τέλος, δημιουργείς εσύ ένα δικό σου ποίημα. Με ομοιοκαταληξία ή σε ελεύθερο στίχο, ή ένα μεσό, σε οποιοδήποτε, γραμμένο σε οποιοδήποτε πρόσωπο. Μονόλογος, διάλογος, πρωτοπρόσωπη αφήγηση. Μετά. Σε ομαδική δραστηριότητα. Εδώ συνδυάζεται ένα στίχος του Καριωτάκη, οι τελευταίοι στίχοι από το ρεφρέν ενός τραγουδιού των δυτικών συνοικιών, «Είμαι απλά ένας ακόμα Δον Κιχώτης που ζει στον κόσμο του και να το νιώσεις δεν μπορείς». Και ζητάει από τα παιδιά να γράψουν στίχους για ένα τραγούδι που θα μιλάει για ένα χαμένο έρωτα. Μια κατάσταση που όλα τα παιδιά στην ηλικία αυτή τη βιώνουν, δεν υπάρχει περίπτωση, οπότε βλέπουμε εδώ το τόσο έντονο βιωματικό στοιχείο. Δεν απευθυνόμαστε γενικά και αόριστα σε μια γνώση αποκομμένη από τη ζωή τους, από την καθημερινότητά τους. Τους λέμε, έχεις μπροστά σου αυτό το ποίημα του Καριωτάκη. Σου βάζω και ακούς αυτό το τραγούδι από τις δυτικές συνοικίες. Πες μου κι εσύ κάτι για ένα χαμένο έρωτα. Ή ένα διάλογο μεταξύ δύο ανθρώπων με διαφορετικό τρόπο σκέψης. Με θέμα ένα δίλημμα, μια κρίσιμη, κομβική στιγμή. Για παράδειγμα, ένας γονέας και το έφηβο παιδί του. Πολύ ερχόμαστε αντιμέτωποι με τέτοιου είδους συζητήσεις. Ο γονέας θέλει το παιδί του να περάσει την νομική, ενώ το παιδί του θέλει να γίνει τραγουδιστής. Πώς θα το διαχειριστούμε αυτό, πώς θα στήσουμε το διάλογο
με ερεθίσματα τα παραπάνω. Το Δον Κιχώτη, το στίχο του Θερβάντες, το απόφθεγμα του Θερβάντες, το ποίημα του Καγιωτάκη, το τραγούδι, πολλά τα ερεθίσματα. Ή δύο φίλοι ή φίλες. Ο ένας πιστεύει ότι ο φίλος του δεν έχει ελπίδες με την κοπέλα με την οποία είναι ερωτευμένος και θα πληγωθεί. Κάνουμε πάλι στα κρίσιμα σημεία. Ωραία. Όχι, άρθρο. Ναι. Ο ένας πιστεύει ότι ο φίλος του δεν έχει ελπίδες με την κοπέλα με την οποία είναι ερωτευμένος και θα πληγωθεί, αλλά αυτός παραμένει σε δίλημμα, ελπίζοντας ότι μπορεί να κερδίσει το ενδιαφέρον της. Είναι απλές καθημερινές καταστάσεις. Οπότε, τι πιο απλό. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θα ήθελα να πούμε με συντομία τώρα δύο πράγματα για την αξιολόγηση της δημιουργικής γραφής. Αυτό που βλέπετε είναι οι ρουμπρίκες του ΙΕΠ για τη βαθμολόγηση της δημιουργικής γραφής στο γυμνάσιο. Δεν ξέρω αν τις έχετε δει ποτέ. Λοιπόν, έχουμε 8 είναι το άριστα στην άσκηση δημιουργικής γραφής. Αυτή η διαφάνεια αφορά το περιεχόμενο. Βλέπετε ότι το άριστα το παίρνει μόνο όποιος έχει κατανοήσει άριστα το κείμενο και έχει αναπτύξει με πληρότητα το περιστατικό. Όλα αυτά δεν μου φαίνονται ασαφή. Δηλαδή, τι σημαίνει άριστα, τι σημαίνει πολύ καλά, γιατί υπάρχει ένα πολύ μικρή απόκληση από τη μία κατηγορία στην άλλη και εδώ υπάρχει πάλι η έννοια του υποκειμενισμού για την οποία διαρκώς κατηγορούμαστε εμείς οι φιλόλογοι στη βαθμολόγησή μας. Κάνοντας ένα σχόλιο τώρα, μια και θα είναι επίκαιρο με το βαθμολογικό, νομίζω ότι εμείς ως ομάδα βαθμολογικού που συνεργαζόμαστε πάρα πολλά χρόνια, έχουμε διαμορφώσει τις δικές μας ρουμπρίκες πολύ πριν το ΙΕΠ μας φέρει τις ρουμπρίκες. Πέρσι, σε μια συνάντηση που έγινε με το ΙΕΠ, είχε διαπιστωθεί ότι τα περισσότερα βαθμολογικά κέντρα, στην ειδικότητα των φιλολόγων, δεν είχαν αναπτύξει έναν τόσο συστηματικό τρόπο κατανομής μορίων και λογικής μοριοδότησης όπως συμβαίνει με εμάς και κρέμονταν από τις ρουμπρίκες. Και όταν εγώ τους ανέφερα ότι εμείς πραγματικά δημιουργήσαμε τις δικές μας ρουμπρίκες και ότι το 50ο βαθμολογικό κέντρο λειτουργεί με έναν υποδειγματικό τρόπο και για μένα επιτυχία στο βαθμολογικό δεν σημαίνει να είναι λίγες οι αναβαθμολογήσεις. Ότι το 25% στη γλώσσα το κάνουμε 12%. Επιτυχία είναι να μπορούμε να συνεργαζόμαστε, να μπορούμε να συμφωνούμε, να ακούγονται πολλές και διαφορετικές απόψεις και κάθε φορά, χρόνο με το χρόνο, ο καθένας συμπληρώνει το δικό του προφίλ το βαθμολογικό. Είναι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό και δεν ξέρω, νομίζω θα συμφωνήσετε όλοι όσοι έχουμε συνεργαστεί, ότι έχουμε μια καλή επικοινωνία μεταξύ μας και ότι μπορούμε με ευαισθησία απέναντι στο μαθητή, την οικογένειά του, την όλη προσπάθεια που γίνεται, καταβάλουμε το καλύτερο, κάνουμε ό,τι καλύτερο. Άρα λοιπόν εδώ, με τον τρόπο αυτό, παίρνω μια απόφαση και λέω άριστα στο περιεχόμενο, άρα θα πάρει 8. Ή μέτρια στο περιεχόμενο θα πάρει ή 5 ή 4. Παρόμοια έχουμε και για την δομή. Άριστα οργανωμένο. Τι σημαίνει όμως το άριστα οργανωμένο? Εδώ πέρα δεν είναι γλώσσα για να πούμε έχει πρόλογο, έχει κυρίως θέμα, έχει επίλογο. Μεταβαίνει ομαλά από το πρώτο ερώτημα στο δεύτερο ερώτημα. Έχει το κείμενό του συνοχή, συνεκτικότητα. Δεν μπορώ εδώ πέρα να τα δω αυτά όταν πρόκειται για ένα λογοτεχνικό κείμενο. Άρα βλέπετε ότι ευθύς εξ αρχής το πρόβλημα της αξιολόγησης είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και εγώ θεωρώ ότι έτσι, με αυτή τη ρουμπρίκα όπως έχει αυτή, υπάρχει μεγάλη δόση υποκειμενισμού, παρότι η ρουμπρίκα προσπαθεί να περιορίσει τον υποκειμενισμό. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια αντίθετη άποψη. Μπορούμε να το συζητήσουμε στο τέλος αυτό. Και στο τέλος έχουμε την μορφή. Δεν υπάρχουν γραμματικά, ορθογραφικά, εκφραστικά λάθη, υπάρχει το κατάλληλο ύφος, άρα θα πάρει 8. Υπάρχουν κάποια ορθογραφικά λάθη, θα πάρει 7. Ή είναι άριστο στην ορθογραφία τη σύνταξη, αλλά δεν χρησιμοποιεί το κατάλληλο ύφος. Αυτό δεν πρέπει βαθμολογικά να τιμωρηθεί περισσότερο σε σχέση με το ορθογραφικό?
Μιλάμε για ένα κείμενο με αξιώσεις λογοτεχνικότητας. Άρα, κάποιες ερωτήσεις εγώ τώρα βάζω. Εννοείται ότι αν κληθούμε να τη βαθμολογήσουμε τη δημιουργική γραφή, θα πρέπει να το συζητήσουμε όλοι μαζί και πολύ συστηματικά. Για το Λύκειο έχουμε τις οδηγίες που έχει δώσει το ΙΕΠ στα νέα προγράμματα σπουδών, πώς πρέπει να αξιολογείται. Πάλι υπάρχει αυτή τη μερής δομή, ελέγχω το περιεχόμενο, τη δομή και τη μορφή. Τα είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Νομίζω ότι αυτά είναι πιο κατανοητά σαν κριτήρια. Δηλαδή, είχε ποικιλία και πρωτοτυπία το κείμενο. Εισήγαγε ένα καινούργιο προβληματισμό, ήταν έτσι εφάνταστο, προκάλεσε έκπληξη, μας ξάφνιασε ευχάριστα. Είχε αυτή η ιστορία μια αλληλουχία. Νοηματικά έβγαζε ένα νόημα ακέραιο. Αναδείχθηκε το θέμα που του ζητήσαμε να αναδείξει. Υπήρξε μια συναισθηματική εγρήγορση, δηλαδή φάνηκε μέσα από το κείμενο ότι συμμετέχει συναισθηματικά το παιδί σε αυτό που γράφει. Σε αυτό που διαβάσαμε συμμετέχει συναισθηματικά. Φαίνεται. Στη δομή και στην οργάνωση. Πώς στείνει τους χαρακτήρες, το σκηνικό, όλα αυτά έχουν μια συνοχή μεταξύ τους. Δηλαδή είναι ο ταιριαστός ήρωας, τον ταιριαστό χρόνο, με βάση πάντα το περικείμενο, έτσι, αυτό το υποθετικό που στείνουμε και που του ζητάμε. Όχι γενικά και αόριστα. Εστιάζει στο θέμα, έχει μια ευρηματικότητα. Και φυσικά στο κομμάτι πάλι γλώσσα ήχος που βαθμολογούνται μαζί, αν υπάρχει γλωσσοπλαστική ικανότητα, πρωτοτυπία, τα σημεία στίξης πώς χρησιμοποιούνται. Τα σημεία στίξης έχουν γίνει ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στην εξέταση και της λογοτεχνίας ήταν πάντα, για ευνόητους λόγους. Αλλά τώρα βλέπουμε ότι και στις ασκήσεις της γλώσσας η στίξη παίζει πρωταρχικό ρόλο. Υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις για τη λειτουργία των αποσωπητικών, των παρενθέσεων, των θαυμαστικών κτλ. Και μιλήσαμε και προηγουμένως για την ανατροφοδότηση. Πρέπει ο μαθητής να είναι σε θέση να αναθεωρεί κριτικά το γραπτό του και να κάνει αυτή τη δεύτερη ανάγνωση για να δει το δημιουργικό σβήσιμο. Και να συνεργαστεί στα πλαίσια της ομάδας, με ό,τι αυτό σημαίνει, με ό,τι σημαίνει η λέξη συνεργασία, διάθεση για εξομολόγηση, διάθεση για αυτοανακάλυψη, μέσω της ετεροανακάλυψης κτλ. Και να κατανοήσει και να αξιοποιήσει την κριτική που του κάνει η Ολομέλεια. Θα τελειώσω με τις προτάσεις μου. Όλα αυτά που είπαμε, επαναλαμβάνω, αυτά που σας εξέθεσα ως προβληματισμός, κάποια θεωρητικά στοιχεία, προκύπτουν από τη δική μου καθαρά προσωπική, τα δικά μου προσωπικά διαβάσματα, τα οποία βέβαια είναι ακαδημαϊκού επίπεδου. Πώς όμως μπορείς να διδάξεις τη δημιουργική γραφή, αν εσύ ο ίδιος δεν είσαι καταπιαστεί με αυτή. Το θεωρητικό πλαίσιο είπαμε ότι πρέπει να υπάρχει, αλλά κι αν εγώ ποτέ δεν έχω πάρει μέρος σε κάτι τέτοιο, πώς μπορώ να γίνω κομμάτι αυτής της διαδικασίας και να καθοδηγήσω, να συντονίσω το μαθητή μου. Σήμερα ένιωσα λίγο πιο σοφή στο πρακτικό κομμάτι, η Σοφία, που παρακολούθησε το εργαστήριό σου. Δηλαδή, αυτό που λείπει είναι το να το δούμε κι εμείς από μέσα όλο αυτό. Άρα προτείνω του χρόνου να δημιουργήσουμε ένα εργαστήριο δημιουργικής γραφής. Είμαι σίγουρη ότι ανάμεσά μας πολλοί συνάδελφοι έχουν παρακολουθήσει το μεταπτυχιακό πρόγραμμα και μπορούν να μας κατευθύνουν σε αυτό το εργαστήριο. Στην Πτολεμαΐδα έχετε τη Σοφία, που φαντάζομαι δεν έχει αντίρρηση να σας καθοδηγήσει. Μπορείτε να δείτε ποιοι άλλοι συνάδελφοι φιλόλογοι έχουν τελειώσει το τμήμα αυτό της δημιουργικής γραφής και αν υπάρχει διάθεση να δουλέψουμε κι εμείς, να πάρουμε το ρόλο του μαθητή που θα κληθεί να γράψει δημιουργικά, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Επίσης, να προωθούνται και να διαχέονται στην εκπαιδευτική κοινότητα, ακόμα και μέσω αυτής της διαδικασίας καλών πρακτικών που λέγαμε πριν, τα αποτελέσματα της εργασίας αυτών των ομίλων. Έγινε ένας όμιλος πλέον γνωσής. Εδώ στην Πτολεμαΐδα έχετε το 5ο γυμνάσιο, έχει μια ενεργή παρουσία στο τομέα αυτό. Θα πρέπει να μας δείξει. Νομίζω συμμετείχε κιόλας σε μια επιμορφωτική εισήγηση της κυρίας Γερούση στην Φλόρ με τα Γαραβένα και την Καστοριά, η φιλόλογος που είναι υπεύθυνη για το πρόγραμμα αυτό, η
κυρία Καστεράτου. Ναι. Οπότε μπορούμε να το δούμε αυτό. Πώς η φιλαναγνωσία, ποια είναι τα αποτελέσματα. Μπορεί η φιλαναγνωσία όμως να συνδυαστεί τόσο αρμονικά με τη δημιουργική γραφή και να βγει ένα καλό αποτέλεσμα. Με ποιες πρακτικές μπορεί αυτό να επιτευχθεί. Να το δούμε δηλαδή. Να μην μένει μόνο στα πλαίσια των σχολείων που γίνεται η δράση, να διαχέεται και παραέξω. Και νομίζω ότι και τα ίδια θα το αγκαλιάσουν αυτό. Γιατί όπως βλέπετε, η δική μου πρακτική είναι να συναντιόμαστε όλοι μαζί. Έχουμε μία δράση, μπορεί να κάνουμε το πρόγραμμα σπουδών της λογοτεχνίας Λυκείου, αλλά το παρακολούθησε και το γυμνάσιο, η εκπαιδευτική του γυμνασίου. Γιατί αυτοί στέλνουν τα παιδιά στο Λύκειο. Ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε όλοι μαζί. Ακόμα και αν νομίζετε ότι δεν σας αφορά, υπάρχει πάντα σχέση και σύνδεση. Για να κατανοείτε και να ερμηνεύετε κάποια πράγματα περισσότερο. Μετά, να δούμε λίγο την περίπτωση του καλλιτεχνικού σχολείου πιο συστηματικά. Πώς θα κάνουμε, ακολουθώντας και εκεί τις οδηγίες και το πρόγραμμα σπουδών, το μάθημα πιο εστιασμένο. Να συνεργαστούμε με το Σύμβουλο της Πληροφορικής, τον κύριο Παπαβασιλείου, και να εμπλουτίσουμε τις δραστηριότητες δημιουργικής γραφής με την εισαγωγή ψηφιακών μέσων. Να κάνουμε ένα σεμινάριο και να μας δείξουν πώς γίνεται ένα animation, κάτι τέλος πάντων, δεν ξέρω, γιατί δεν είμαι πολύ εξοικειωμένη με τα ψηφιακά μέσα, οπότε θα μας καθοδηγήσουν όμως, για να το κάνουμε πιο διαδραστικό όλο αυτό. Να συμπράξουν τα μουσικά σχολεία με το καλλιτεχνικό, για να υπάρξει η διακαλλιτεχνική σύνδεση της δημιουργικής γραφής και η συνομιλία της με τις άλλες τέχνες. Εδώ μπορούμε να εμπλέξουμε το Συμβούλιο στο Καλλιτεχνικό, τον κύριο Παλιάτσο, με τον οποίο είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία, η οποία απέδωσε υπέροχους καρπούς, το είδατε όλοι και με τη δικαστική έκθεση, και της μουσικής, να συνδεθούν δηλαδή όλες οι τέχνες, αφού μιλάμε για διακαλλιτεχνικές δραστηριότητες, και να συστήσουμε για το πρακτικό του θέματος ένα εργαστήριο πειραματικής βαθμολόγησης των δραστηριοτήτων δημιουργικής γραφής. Αν κληθούμε να το αντιμετωπίσουμε, είδαμε τις ρουμπρίκες, είδαμε τις άλλες οδηγίες, ας τα βάλουμε τώρα σε μια σειρά να δούμε στην πράξη τι βαθμό θα βάλουμε και πώς θα συμφωνήσουμε πάλι μεταξύ μας στα πλαίσια αυτής της γόνιμης συνεργασίας που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήσασταν ένα εξαιρετικό ακροατήριο, είχατε μεγάλη υπομονή. Νομίζω ότι καλύψαμε ένα μεγάλο κομμάτι για το οποίο δεν ήμασταν εξοικειωμένοι και έδωσε έτσι κάποια ερεθίσματα για κάποιες προεκτάσεις. Είμαι πάντοτε στη διάθεσή σας, αν κάποιος έχει κάποια ιδέα, να τη συζητήσουμε και να την υλοποιήσουμε. Να είμαστε καλά και από τον χρόνο θα βάλουμε μπροστά τις προτάσεις μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχει κάποιος που θέλει κάτι να ρωτήσει ή σας εξουθένεψω τελείως και θέλετε να φύγετε και να απευθείας. Παρακαλώ, έλα με εσύ. Το δεν το έχουμε με τη λογοτεχνία είναι σχετικό, ενδεχομένως δεν έχουμε ποτέ ασχοληθεί και δεν το έχουμε διαπιστώσει. Εγώ είμαι διαγνωσμένη περίπτωση δηλαδή. Αλλά πρέπει να του δώσουμε το ερέθισμα για να μην το θεωρήσετε τελεσμένο ότι δεν μπορώ. Αν δεν δοκιμάσει, δεν μπορεί να ξέρει. Και όπως είπαμε, ο ρόλος μας είναι καθοδηγητικός. Δεν θα του δώσουμε την έτοιμη συνταγή για να το κάνει, θα τον αφήσουμε να πειραματιστεί. Και θα δούμε την πρόοδό του σταδιακά, αν συνεχιστεί αυτή η ενασχόλησή του με τη δημιουργική γραφή. Αυτός νομίζω ότι είναι ο μόνος τρόπος. Άρα δηλαδή στείλουμε έναν δρόμο για να μπει μια άλλη οπτική, ότι ίσως το έχει συνειδητοποιήσει ότι μπορεί να... Αυτό που μπορούμε να το πούμε με βεβαιότητα είναι ότι όλοι μπορούμε. Άλλος καλύτερα, άλλος λιγότερο καλά. Αλλά όλοι μπορούμε να βγάλουμε κάτι. Το θέμα είναι τι απαιτήσεις έχουμε από τον εαυτό μας. Δηλαδή, εμείς ως ενήλικες, με τα διαβάσματα που έχουμε και με τον ορίζοντα έτσι, τον αναγνωστικό που έχουμε συγκροτήσει, όταν πάμε να γράψουμε, θεωρώ ότι έχουμε υπερβολικές απαιτήσεις από τον εαυτό μας. Ένας μαθητής δεν μπορεί να έχει τις ίδιες απαιτήσεις από τον εαυτό του. Είναι αυτή η επαγγελματική διαστροφή που έλεγα. Στο μαθητή δεν το καλλιεργήσουμε αυτό εμείς, ότι
ξέρεις, για να είναι αποδεκτό πρέπει να είναι έτσι, πρέπει να είναι αλλιώς. Αποδεχόμαστε αυτό που γράφει και με το διακριτικό τρόπο που είπαμε το συζητάμε, ρωτάμε και τη γνώμη των υπόλοιπων και προσπαθούμε να όλο αυτό το συντονίσουμε. Αυτό θα ήταν μια άσκηση που θα γινόταν στα πλαίσια του μαθήματος ή μια μεγάλη εργασία? Στα πλαίσια του μαθήματος, αλλά έχουμε την παράδοση να ανεβάζουμε θεατρικό στο τέλος της χρονιάς. Και θα ήταν αυτό. Α, τα ίδια παιδιά θα έγραφαν δηλαδή το... θα έπρεπε να έχουν μια εξοικείωση με τις θεατρικές πρακτικές, έτσι δεν είναι? Σκηνοθετικές οδηγίες, όλα αυτά διάλογοι. Αλλά δεν έδωσα όριο λέξεων, γιατί κάποιος μπορεί να γράφει ένα ωραίο έργο σε πολλές σελίδες και κάποιος όχι. Τώρα αυτό ξεφεύγει από μια κλασική δραστηριότητα δημιουργικής γραφής που γίνεται μέσα στην τάξη. Αυτό είναι σε εξέταση, γιατί βλέπω στο ΙΕΠ, ας πούμε, έχει πάντα στο τέλος του θέμα παραγωγής του λόγου και έχει αναλυτικά. Ένα ακαδημαϊκό τύπο και μελέτη δημιουργικής γραφής αυτό εδώ. Και τι ωραίο λέξο να βάλω. Θα το προσδιορίσετε ανάλογα και με το θέμα. Το χρόνο που έχετε. Είναι τρίωρο η γλώσσα μαζί με τα κείμενα, αλλά μοιάζει και μοιάζει. Εννοείται στις τελικές εξετάσεις. Α, εντάξει, θα είναι περιορισμένες οι λέξεις. Δεν μπορεί τώρα σε επίπεδο εξετάσεων να είναι κάτι πολύ εκτεταμένο. Το πολύ μέχρι 200 λέξεις κρίνω. Ναι. Δυσκολεύομαι λίγο να κατανοήσω την έννοια της δημιουργικής γραφής, γιατί την συνδέω στο μυαλό μου με την έμπνευση. Και όταν βάζω όρια στην έμπνευση, γράψεις 150 λέξεις και πάρε αυτό το difficulty. Όχι αυτό που θέλεις εσύ, όχι αυτό που σε εμπνέει εσένα. Πόσο δημιουργική είναι αυτή? Είναι μετρήσιμη. Έτσι όπως τη βλέπω μέσα σε λέξεις, με συγκεκριμένη ερώτηση, με κατεύθυνση, υπάρχει κατεύθυνση. Όταν αφήνουμε ελευθερία στο παιδί, του δίνουμε κατεύθυνση. Δεν δημιουργήσουμε, είναι δημιουργική αυτή η γραφή. Είναι δημιουργική, γιατί βλέπουμε τον τρόπο που θα το χειριστεί το ίδιο το παιδί. Πώς θα το εκλάβει, πώς θα μπει στη θέση του άλλου, πώς θα συμπληρώσει στοιχεία τα οποία λείπουν. Αυτό που περιγράφει στο εντελώς δημιουργικό, νομίζω ότι πάει σε ένα άλλο επίπεδο που ξεφεύγει από τη διδακτική πρακτική μετά. Δηλαδή θέλω να πω ποια είναι η διαφορά αυτή τη δημιουργική γραφή που ακούμε να ευαγγελίζονται τώρα, με την έκθεση που γράφουν τα παιδιά, τη διαδίκτυα των απόψεών του πάνω σε ένα θέμα, την κριτική που ασκούν. Είναι τελείως διαφορετική η φύση των δύο μαθημάτων. Δηλαδή, η έκθεση απαιτεί ένα δοκιμιακού τύπου κείμενο με επιχειρηματολογία. Με συγκεκριμένο γραμματικό πρόσωπο και με συγκεκριμένη φιλοσοφία ανάλυσης και ανάπτυξης. Φυσικά, δεν υπάρχει λογοτεχνικότητα. Εδώ μέσα από τις ασκήσεις δημιουργικής γραφής πρέπει να αναδειχθεί η έννοια της λογοτεχνικότητας, των αισθητικών κανόνων. Κάτι θα ήθελε η Σοφία. Η γραφή είναι έτσι κι αλλιώς δημιουργική. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ερώτημά σου, αν στερείται η δημιουργικότητα, η μέθοδος που θα χρησιμοποιήσεις προκειμένου να οδηγήσεις τους συμμετέχοντες στην παραγωγή ενός κειμένου, θα σου πω πως όχι. Γιατί στην ουσία αυτό που κάνεις ως συντονιστής αυτού του εργαστηρίου είναι να δώσεις μια και να σκάψεις βαθιά τη γη για να πεταχτεί το νερό. Αλλά δεν πρέπει να το αφήσεις αυτό, γι' αυτό μίλησε για την ανταξία ο Καρακίτσιος. Δεν πρέπει αυτό να το αφήσεις να γίνει καταστροφικό. Πρέπει να δώσεις κανάλια, όχι ένα, γιατί το είδε η Αρνή σήμερα, και πρέπει να είσαι ευέλικτος και να αναστοχάζεσαι συνεχώς. Δηλαδή, βλέποντας την δυναμική της ομάδας και βλέποντας τις αντιδράσεις του κοινού, εσύ θα πρέπει να δίνεις συνέχεια καινούριες εναλλακτικές και να δίνεις αυτό που λένε, ας πούμε, στα χωριά, να ανοίγεις τα βλάκια για να κυλήσει το νερό.
για να υπάρξει ροή, για να υπάρξει ζωή. Δεν πρέπει να το αφήσεις αυτό το νερό να κατακλείσει τον κόσμο όλο. Η οριοθέτηση και οι συνθήκες που θέτει η δημιουργική γραφή προκειμένου να υπάρξει παραγωγή κειμένου είναι ακριβώς αυτό που σου περιγράφω, έτσι με εικόνες. Και με δεδομένο ότι δεν επιμένεις σε μία συγκεκριμένη οδό. Ανοίγεις δρόμους, παράδρομους και ακολουθείς την ομάδα σου. Και αν δεις ότι χάνεται η ομάδα, την ξαναπαίρνεις και την ξαναπάς. Δηλαδή, αν δεις ότι φεύγει από το εκτροχιάζεται, πρέπει να τους ξαναμαζέψεις για να μπορέσει αυτό να λειτουργήσει και ως ατομική απελευθέρωση. Γιατί αυτός είναι ο στόχος της δημιουργικής. Να απελευθερωθεί ψυχικά, συναισθηματικά και νοητικά ο συμμετέχον, ο μαθητής στη συγκεκριμένη περίπτωση. Σε καμία περίπτωση περιοριστική και δεν υπάρχει κανονικά στη δημιουργική γραφή, δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Ακόμη και το λάθος μπορείς να το πάρεις και να δουλέψεις δημιουργικά με αυτό και να αποδώσεις τα μέγιστα. Τα δε παιδιά που λέμε ότι αδυνατούν ή είναι αρνητικά στο να εκφραστούν είναι η μεγαλύτερη πρόκληση σε αυτή τη ζωή. Και μέσα από την. Αν μου επιτρέπετε να μεταφέρω την εμπειρία μου, είχαμε τελικά οι καλύτεροι αναγνώστες, γιατί στην ουσία μέσα από τη δημιουργική γραφή δεν θέλεις να δημιουργήσεις συγγραφείς. Αναγνώστες θέλεις να δημιουργήσεις. Δεν θέλεις τα παιδιά να γίνουν συγγραφείς. Εδώ στην Ελλάδα περισσότερο γράφουν παρά διαβάζουν. Απλά για να μπορέσεις να δημιουργήσεις αυτό το δυναμικό, το αναγνωστικό κοινό, θα πρέπει αυτό το κοινό να βιώσει την αξία της γραφής. Και πώς θα το κάνει αυτό, μόνο αν μπει στη διαδικασία το ίδιο το παιδί να γράψει, θα κατανοήσει και θα θαυμάσει τη λογοτεχνία και θα γίνει πραγματικός αναγνώστης. Και είναι η μεγαλύτερη πρόκληση με αυτή, τα παιδιά που δεν θέλουν. Θέλει άλλο τύπο δουλειά όμως με αυτά τα παιδιά. Αναστασία. Μια τεχνική που έχω κάνει με τα παιδιά, έτσι από τα διάφορα στην άλλη δημιουργική γραφή που παρακολούθησα αποσπασματικά, ας πούμε, σου δίνω να σκεφτούν λέξεις που έχουν μια κατάληξη, ας πούμε, και γράφουν τα παιδιά στο τετράδιο διάφορες λέξεις. Τις γράφουν και στο πίνακα. Ας πούμε, καλοκαίρι, μέρι, πανέρι, πισοδέρι και πάει λέγοντας. Και μετά με αυτές τις λέξεις βάζουν τα παιδιά να φτιάξουν στιχάκια. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί στην ουσία φτιάχνουν στιχάκια, τραγουδάκια που έχουν με καταληξία. Και είναι κάτι πολύ δημιουργικό για τα παιδιά, αστείο, έτσι και μπορεί και μπορεί να προχωρήσει. Είναι προσωπικός χαρακτήρας του της δημιουργικής γραφής. Και τα παιδιά στην ουσία δημιουργούν χωρίς να καταλάβουν, γιατί το έχεις δουλέψει εσύ όπως αυτό πολύ καλά. Δηλαδή, έχεις κάνει εσύ, έχεις δομήσει ένα τέτοιο σχέδιο που θα τα οδηγήσει τα παιδιά σε ένα αποτέλεσμα χωρίς τα ίδια να αντιληφθούν την πορεία όλης αυτής της διαδικασίας. Και να χαρούν και να, ναι, στην ουσία να σταθούν με έκπληξη απέναντι σε ένα αποτέλεσμα. Δεν ξέρω από πού ήρθε όλο αυτό. Το είχαν μέσα τους. Κάποια άλλη ερώτηση, δεν ξέρω από το WebEx υπάρχει. Δεν έχει σηκώσει κάποιο χέρι. Να επαναλάβω για τους συναδέλφους που παρακολουθούν διαδικτυακά, όσοι δεν το έχουν κάνει, να συμπληρώσουν το ονοματεπώνυμό τους στο chat μαζί με πληροφορίες για το σχολείο στο οποίο ανήκουν, για να μπορέσουν να πάρουν τη βεβαίωση συμμετοχής. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, ποια περίπτωση πρέπει να είναι η δομή της απάντησης των μαθητών στο γάμα θέμα, στη γάμα λυκείου, στο μάθημα της Ερμηνευτικό σχόλιο. Ναι. Έχουμε λοιπόν αποφασίσει ότι η δομή πρέπει να είναι η εξής. Αρχικά, ο μαθητής θα πρέπει να καταγράψει τη βασική ιδέα του κειμένου. Θα τη δώσει με συντομία μεν, αλλά θα την παρουσιάσει δε. Δεν θα πει, θεωρώ ότι η βασική ιδέα του κειμένου είναι αυτή. Θα την προσδιορίσει σε σχέση με
με το αξιολογικό του κριτήριο, γιατί την επέλεξε σε σχέση με τις άλλες. Αλλά όχι με αυτή τη διατύπωση, καταλαβαίνετε πώς το εννοώ. Το δεύτερο κομμάτι είναι οι κειμενικοί δείκτες, που συνήθως σε μία παράγραφο, ναι, γιατί έχουμε και τα κολλήματα με τις παραγράφους και κάποιοι κατεβάζουν ακόμα και για αυτά, θα τα πω. Αμέσως μετά λοιπόν ακολουθούν οι κειμενικοί δείκτες. Πρέπει να κάνουμε πάντα παραπομπή στο κείμενο, να βάζουμε δηλαδή τα σημεία του κειμένου όπου θεωρούμε ότι υπάρχει η μεταφορά, η επανάληψη, η προσωποποίηση κτλ. Και σύντομο σχολιασμός του κειμενικού δείκτη σε σχέση με το βασικό θέμα. Δηλαδή δεν επιλέγω ένα τυχαίο κειμενικό δείκτη, θα πρέπει αυτός να εξυπηρετεί το θέμα που έχω επιλέξει ότι είναι το βασικό. Και μετά αλλάζω παράγραφο και γράφω την προσωπική μου άποψη. Υπάρχουν βαθμολογητές που κατεβάζουν αν δεν έχει αλλάξει κάποιος την παράγραφο. Κανονικά, με βάση τις οδηγίες που δίνει ο φάκελος υλικού, σε μία παράγραφο γράφονται όλα αυτά. Αλλά άκουσα ότι υπάρχουν και σε άλλα βαθμολογικά κάποιοι που θέλουν να φαίνεται σε ξεχωριστή παράγραφο η προσωπική τους άποψη και η ανταπόκρισή τους απέναντι σε αυτό που διάβασαν, η συμφωνία τους, η διαφωνία τους. Αυτή είναι η δομή. Έτσι το στείλουμε δηλαδή το ερμηνευτικό σχόλιο. Κάτι τελείως αντίθετο με τη δημιουργικότητα που λέγαμε μέχρι τώρα, αλλά έτσι είναι δυστυχώς τα πράγματα. 10 και 5. Ναι. Για να μιλήσουμε και με νούμερα πια. Κλείνοντας, αν δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, θα ήθελε η κυρία Λοπούδη να μας πει την εμπειρία της ως εκπαιδευτικός που έφερε τα παιδιά της στην βιβλιοθήκη και παρακολούθησε αυτό το σεμινάριο, να μας το συσχετίσει λιγάκι και με τη δράση της αναγνωσίας, που είπε ότι... Ωραία. Να μας δώσετε λιγάκι το στίγμα. Εμείς σήμερα συμμετείχαμε σε ένα εργαστήρι δημιουργικής γραφής που τελικά ήταν πολύ καλύτερο από ό,τι περιμέναμε. Τα παιδιά καθοδηγήθηκαν από την κυρία Καλμανίδου και με αφορμή τα έργα που είδαν, έγραψαν τα δικά τους κείμενα. Και ήταν εξαιρετικό και αποκαλυπτικό και ψυχοθεραπευτικό εν τέλει, γιατί εμείς που ακούσαμε τα κείμενα που τα διάβασαν τα παιδιά, είδαμε ότι το κάθε παιδί, ανάλογα με τα δικά του τα βιώματα, με τις δικές του, τους προβληματισμούς κτλ., είδε κάτι στο έργο με το οποίο συνομίλησε. Εγώ συγκινήθηκα που τα ξέρω τα παιδιά και τα έχω και ένα χρόνο και ξέρω λίγα παραπάνω για τον καθένα και είδα πώς το κάθε παιδί έβγαλε τον εαυτό του μέσα από αυτό. Και κάποια παιδιά ήταν και πάρα πολύ συγκινημένα. Δεν ξέρω αν το προσέξατε. Γιατί έδιναν την ψυχή τους. Και μια άλλη ερώτηση. Ανακαλύψατε γλωσσικά κάποιον μαθητή μέσα από τη δραστηριότητα, δηλαδή διαβάζετε τις εκθέσεις του όλη τη χρονιά και διαπιστώνετε ότι ενδεχομένως έχει κάνει λάθος ορθογραφικά, εκφραστικά ή έχει ελλείψει το περιεχόμενο, δεν μπορεί να αναπτύξει μια έννοια. Τώρα είδατε μια διαφορά. Αυτό έλεγα και στη Σοφία μόλις τελειώσαμε, ότι τελικά το παιδί, ο καλός μαθητής, στην πραγματικότητα είναι κουμπωμένος σε αυτές τις δράσεις, γιατί φοβάται μήπως κάτι κάνει που είναι λάθος. Ενώ αντίθετα μαθητές οι οποίοι η απόδοσή τους ήταν από μέτρια έως πολύ μέτρια, όμως έγραψαν πάρα πολύ ωραία. Γιατί απενεχοποιήθηκαν, βγήκε από πάνω τους αυτό το βάρος, πρώτα-πρώτα ότι δεν βαθμολογούμε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για το παιδί, και απ' την άλλη είδαν ότι κατάφερε η κυρία Καλμανίδου και η κυρία Παπακώστα να εμπνεύσουν μια ασφάλεια στα παιδιά. Ήταν ο χώρος τέτοιος που αισθάνθηκαν ομάδα, αισθάνθηκαν αυτή τη ζεστασιά, κυρία Βόντσα. Τόνισαν δηλαδή ότι εδώ μέσα είμαστε όλα μαζί και είμαστε ασφαλείς και θα βγάλουμε τη ψυχούλα μας, ας πούμε. Αυτό το πράγμα είδα εγώ και αληθινά σας το λέω, ήταν για μένα εξαιρετική εμπειρία. Και για τα παιδιά το ίδιο βγήκαμε και η επόμενη ερώτηση ήταν πότε θα ξαναπάμε. Δηλαδή έχετε αποκτήσει πλέον μια ευθύνη απέναντι σε αυτό. Μα και εγώ τώρα αυτό θα έλεγα, ότι όλοι θα το βοηθήσετε το αγόρι που μας παραμένει. Περιμένω να πείτε πότε η κυρία Καλμανίδου θα σας κάνει και εσάς με την τάξη σας ένα σεμινάριο τέτοιο. Δηλαδή πραγματικά. Και το Λύκειο να πειράζει. Και το Λύκειο να πάρετε και μια τάξη
για το απόγευμα που είπατε για την καινούργια χρονιά, ήδη τα πρώτα παιδιά βρέθηκαν. Ήρθε και μου το είπε και δεν το ξεχάσει. Γιατί δεν το ξεχάσω. Κάνετε ένα εργαστήρι εθνικό. Δεν είναι εύκολο να κάνεις εθνικό εργαστήρι. Όσες φορές προσπάθησα είμαι γύρω στους 10-15. Και να πω και κάτι για το πρόγραμμα της φιλαναγνωσίας στις λογοτεχνικές διαδρομές που συμμετείχαμε. Διαβάσαμε εμείς το βιβλίο μέσα στην τάξη. Και νομίζω ότι αυτό δημιούργησε αναγνώστες καινούριους ή κινητοποίηση, ξύπνησε μέσα τους την αγάπη για το βιβλίο. Γιατί βγήκαν από τον κόμμα να το διαβάσουν μόνοι τους, πολύ σημαντικό. Γιατί, να είμαστε ειλικρινείς, ξέρουμε πολύ καλά ότι τα παιδιά δεν διαθέτουν χρόνο στην ανάγνωση. Το άκουγαν όμως, περίμεναν με αγωνία το επόμενο και εν τέλει η βιβλιοθήκη μας, η σχολική βιβλιοθήκη του πρώτου γυμνασίου, απέκτησε περισσότερους πελάτες. Έρχονται και φεύγουν και δανείζονται βιβλία. Και νομίζω ότι αυτό είναι τελικά το κέρδος όλης αυτής της ιστορίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά και εύχομαι σύντομα και στην επόμενη συνάντηση. Ευχαριστούμε και τους συναδέλφους που παρακολούθησαν διαδικτυακά και καλή συνέχεια.